Λοιπόν, εμείς είμαστε Δημοτικό Συμβούλιο ούτως ή άλλως, δεν έχουμε κομματικές τοποθετήσεις, μας ενδιαφέρει το καλό των δημοτών μας και των παιδιών μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Περνάμε, αγαπητοί συνάδελφοι, στο τρίτο θέμα. Συζήτηση του υπαρίθμου 25959/21/2023 αιτήματος της Ένωσης Συλλόγων Γονέων και Κηδεμόνων του Δήμου Παπάγου Χολαργού σχετικά με τη λήξη των συμβάσεων των υπαλλήλων γενικών καθηκόντων. Παρακαλώ πολύ, ποιος είναι εισηγητής του συγκεκριμένου θέματος? Ωραία. Γεια σας, καλησπέρα σας. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Το όνομά σας και προχωρήστε στην εισήγηση. Μακρύς Μάκης, Αντιπρόεδρος της Ένωσης Γονέων και Πρόεδρος του Συλλόγου του Δεύτερου Δημοτικού Χολαργού. Θα εκπροσωπήσω εγώ με τον Θήμιο τον Δημητρόπουλο σήμερα την Ένωση στο Γραμματέα, γιατί η Πρόεδρος μας εργάζεται. Φέρνουμε αυτό το θέμα που απασχολεί εκατοντάδες γονείς και εκπαιδευτικούς για τη λειτουργία των σχολείων. Όπως θεωρούμε ότι θα έπρεπε να συζητηθούν αντίστοιχα και άλλα πολύ σημαντικά θέματα, όπως για παράδειγμα και η χωροταξική κατανομή, που προχώρησε με ορισμένες διαδικασίες πολύ γρήγορες με ασφικτικά χρονοδιαγράμματα στη ΔΕΠ και κατατέθηκε και η άποψη και γραπτός της Ένωσης. Να περάσετε όμως λίγο στο θέμα, γιατί βεβαίως, πρώτα και το χρόνο σας. Θα περάσω. Έτσι θεωρούμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο για τέτοια θέματα μπορεί να γίνει και είναι χρήσιμο να γίνεται μια ουσιαστική συζήτηση και ευελπιστούμε να γίνει και σήμερα για να υπάρξει και μια απόφαση που να αντιμετωπίσει το επίγον πρόβλημα του βοηθητικού προσωπικού στα σχολεία μας. Έχει σταλεί επιστολή και η εισήγησή μας, την οποία και συνυπογράφουν σχεδόν όλοι οι σύλλογοι γονέων, όπως και ο Σύλλογος Εκπαιδευτικών Περικλής, και βέβαια και βρίσκονται εδώ και εκπρόσωποι των συλλόγων που θα μπορούν, φαντάζομαι, να έχουν τη δυνατότητα να αναφερθούν και στο συγκεκριμένο θέμα. Έχουμε θέσει επανειλημμένα ως Ένωση Γονέων την ανάγκη και το αίτημα τα σχολεία του Δήμου να στελεχωθούν με το απαραίτητο μόνιμο προσωπικό για την εύρυθμη λειτουργία τους. Όπως είναι γνωστό, για να λειτουργήσει ολοκληρωμένα ένα σχολείο, εκτός από το αναγκαίο εκπαιδευτικό προσωπικό και ειδικό βοηθητικό προσωπικό, που εξακολουθούν να παροντέρονται σημαντικά κενά, όπως συζητήθηκε και στο προηγούμενο θέμα, χρειάζεται και το αναγκαίο βοηθητικό προσωπικό για υπηρεσίες καθαριότητας, φύλαξης, τραπεζοκομείες, διοικητικές και άλλες. Όλα τα παραπάνω αφορούν μόνιμες, πάγιες και διαρκείς ανάγκες για τα σχολεία, που δεν καλύπτονται εξ ολοκλήρου και έγκαιρα, είτε του καθεστώτος των αναπληρωτών εκπαιδευτικών όσον αφορά τα εκπαιδευτικά κενά, είτε του καθεστώτος των ολιγόμενων συμβάσεων εργασίας που αφορά το βοηθητικό προσωπικό, και με τη λήξη τους παρατηρούνται σημαντικά κενά στην υποστήριξη με σύγχρονους όρους υγιεινής και ασφάλειας σε κρίσιμες υπηρεσίες των σχολείων. Μια σειρά τέτοιων αναγκών κάλυπταν οι υπάλληλοι γενικών καθηκόντων, που τα τελευταία χρόνια προσλαμβάνονταν από το Δήμο μέσω του προγράμματος κοινοφελούς εργασίας του πρώην ΟΑΕΔ, είχαν 8 μήνες συμβάσεις, ενώ σε ορισμένες περιόδους αναστέλλονταν οι συμβάσεις τους, σε περιόδους που κυρίως τα σχολεία ήταν κλειστά, με όποιες αρνητικές επιπτώσεις συνεπάγονταν η διαδικασία αυτή και για τους ίδιους, για να επιμικηθεί ο χρόνος παραμονής τους στα σχολεία, επιβεβαιώνοντας και με αυτόν τον τρόπο τις σημαντικές υπηρεσίες που πρόσφεραν για τη λειτουργία των σχολείων. Αναφέρουμε επίσης, δεν θα πω αναλυτικά, και τη σχετική εγκύκλιο και τι προβλέπεται στα καθήκοντα αυτών των υπαλλήλων, που πράγματι τις πρόσφεραν ή τις υπηρεσίες τους, στο άνοιγμα κλείσιμο της πόρτας, στο να συνεπικουρούν στην καθαριότητα των σχολείων, στις υπηρεσίες τραπεζοκομείας, μια σειρά άλλες λειτουργίες των σχολείων, και αναφέρονται αναλυτικά, και ιδιαίτερα με δεδομένο ότι οι επιστάτες, φύλακες, τραπεζοκόμοι δεν υπάρχουν στα σχολεία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, μπορεί να γίνει κατανοητός ο ρόλος που επιτελούν για να καλύψουν τις ανάγκες. Ανάγκες, προσθέτουμε, που δεν είναι στην ευθύνη να καλυφθούν των εκπαιδευτικών, των οποίων είναι συγκεκριμένος ο ρόλος στην εκπαιδευτική διαδικασία, παρά το ότι σε περιπτώσεις, λόγω καλής πρόθεσης και αντιλαμβανόμενοι τις ανάγκες λειτουργίας των σχολείων που δεν καλύπτονται, συμβάλλουν και οι ίδιοι με όποιους τρόπους μπορούν για την εύρυθμη λειτουργία τους. Πολύ περισσότερο που είναι διαπιστωμένο ότι αυτοί οι υπάλληλοι συνεπικουρούν στο έργο της καθαριότητας,
καθώς και το υπάρχον προσωπικό καθαριότητας δεν επαρκεί, όπως αυτό καταδεικνύεται και από έγγραφες αναφορές, επιστολές και αιτήματα συλλόγων γονέων του Δήμου μας. Είχαμε επισημάνει το θέμα πολύ έγκαιρα από την αρχή της χρονιάς και σε συναντήσεις και με τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Αντιδήμαρχο Παιδείας, πρόεδρος των σχολικών επιτροπών. Επανήλθαμε γραπτός πριν ορισμένες μέρες, ωστόσο δεν μας ικανοποιεί η γραπτή απάντηση του κυρίου Δημάρχου που λάβαμε σε σχέση με το θέμα, όπου κατά τη γνώμη μας η όποια αντιμετώπιση του προβλήματος παραπέμπεται σε ένα αόριστο μέλλον, εάν και εφόσον υπάρξει νέος κύκλος του αντίστοιχου προγράμματος ή άλλου προγράμματος, κάτι το οποίο εξ όσων γνωρίζουμε δεν έχει ανακοινωθεί έως τώρα. Ακόμα και αν υπήρχε πάντως νέος κύκλος τέτοιου προγράμματος, θα προέκυπτε για άλλη μια χρονιά πρόβλημα και κενό στη στελέχωση των σχολείων με το απαραίτητο βοηθητικό προσωπικό, καθώς ανάμεσα στη λήξη των συμβάσεων και στη σύναψη νέων προκύπτει χρονικό διάστημα μηνών. Σε καμιά περίπτωση δεν συνιστούν λύση, ολοκληρώνω, οι μη θεσμοθετημένες επιλογές, στις οποίες αναγκάζονται να καταφεύγουν γονείς, επομιζόμενοι και το ανάλογο κόστος για τη λειτουργία υπηρεσιών των σχολείων, κυρίως τραπεζοκομείας, που προκύπτουν υπό το βάρος ενός ιδιότυπου εκβιασμού λόγω της έλλειψης του απαραίτητου προσωπικού. Θεωρούμε ότι την παρούσα στιγμή χρειάζεται να πάρθουν αποφάσεις και μέτρα να μην μείνουν ούτε μια μέρα τα σχολεία μας χωρίς το βοηθητικό προσωπικό και ταυτόχρονα να εξασφαλιστεί όλο το αναγκαίο μόνιμο προσωπικό για τις ανάγκες της κάθε σχολικής μονάδας. Γι' αυτό το λόγο ζητάμε και το θέτουμε και ως να ληφθεί απόφαση αυτή η πρόταση από το Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμος να προχωρήσει άμεσα σε όλες τις αναγκαίες έκτακτες προσλήψεις με τη διαδικασία του κατεπήγοντος και των έκτακτων αναγκών που προκύπτουν από τη λήξη των συμβάσεων των υπαλλήλων στα σχολεία και να αναλάβει νομοθετική πρωτοβουλία μέσω της ΚΕΔΕ ή αυτοτελώς εντός του Δεκεμβρίου προς τα αρμόδια Υπουργεία, ώστε να ξεπεραστούν τα όποια νομικά κολλήματα για να μην γίνει καμία απόλυση των εργαζομένων από το πρόγραμμα και να συνεχίσουν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους, να γίνουν επιπλέον προσλήψεις μόνιμου βοηθητικού προσωπικού, καθαριότητας φύλαξης τραπεζοκόμων, διοικητικής υποστήριξης για να καλυφθούν οι ανάγκες σχολείων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας, να επισπευστεί αυτή η διαδικασία τις επόμενες ημέρες για να συμπεριληφθούν οι αναγκαίες δαπάνες κατά την ψήφιση του κρατικού προϋπολογισμού το Δεκέμβριο, παίρνοντας υπόψη, θα συμπληρώνω εκτός του κειμένου, επειδή δεν το γνωρίζαμε και το ακούσαμε και στην αρχή από τις ανακοινώσεις του κυρίου Δημάρχου, ότι γίνονται, έτσι αυτή τη στιγμή το επόμενο διάστημα έχουν προωθεί 45 προσλήψεις, ανθρώπου που δεν ακούσαμε καμία να είναι για τα σχολεία. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ πολύ, ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Ναι. Πρώτα απ' όλα να αναφέρουμε ότι πρέπει να είμαστε από τους λίγους, αν όχι ο μοναδικός Δήμος της επικράτειας που έχει ακόμα μερικούς γενικών καθηκόντων στα σχολεία του και κάποιοι φύγανε, απολύθηκαν εντός του Νοεμβρίου, κάποιοι απολύονται εντός του Δεκεμβρίου. Και αυτό γιατί έγινε ακριβώς γιατί μέλημα της Δημοτικής Αρχής ήταν να κάνει ό,τι μπορεί έτσι ώστε να επεκτείνει και να παρατείνει όσο περισσότερο μπορούσε τις συγκεκριμένες συμβάσεις. Είχε γίνει μια συνάντηση με την Ένωση Γονέων και με όλους τους προέδρους των συλλόγων, τους αντιπροέδρους. Υπήρχε μια αντιπροσωπεία τον Φεβρουάριο του 2022, αν θυμάμαι καλά, στην αίθουσα Μελίνα Μερκούρη, όπου εκεί είχαμε μιλήσει ανοιχτά και είχαμε καταθέσει τις απόψεις μας, είχαμε ενημερώσει τους γονείς, τους εκπροσώπους των συλλόγων γονέων και κηδεμόνων και τους είχαμε πει, τότε δεν υπήρχε πρόγραμμα, είχε σταματήσει, τους είχαμε πει ότι όποτε θα ξαναβγεί το πρόγραμμα, εμείς πάντα θα βάζουμε θέσεις γενικών καθηκόντων για τα νηπιαγωγεία και τα δημοτικά. Έτσι ακριβώς και έγινε. Οι προσλήψεις του προγράμματος έγιναν τον Ιούνιο του 2022. Μάλιστα, εμείς κάναμε την πρόσληψη και την επόμενη μέρα κάναμε διακοπή για να μην πάει χαμένος ούτε μία μέρα από τους συγκεκριμένους ανθρώπους, γιατί ξέρουμε ότι ακριβώς προσφέρουν πολλές σημαντικές βοήθειες και τους ξεκινήσαμε από το Σεπτέμβριο του 2022. Το αρχικό πρόγραμμα ήταν για 8 μήνες
με τις παρατάσεις που δίναμε μεταξύ Χριστούγεννα και Πάσχα στις μεγάλες διακοπές, καταφέραμε και βγάλαμε τη σχολική χρονιά 22-23. Σε όλο το πρόγραμμα της κοινοφελούς εργασίας δόθηκε μία παράταση τετράμηνη. Αυτή η τετράμηνη παράταση που την πήραν και οι δικοί μας εργαζόμενοι, το καλοκαίρι τους δώσαμε πάλι άδεια και ξεκινήσαν από το Σεπτέμβριο, γι' αυτό λήγουν οι συμβάσεις τους αυτή την περίοδο. Άρα με αυτόν τον τρόπο καταφέραμε και επεκτείναμε ακόμα περισσότερο τη λειτουργία των συγκεκριμένων ανθρώπων. Δεν υπάρχει κάποια άλλη δυνατότητα να δοθεί άλλη παράταση από το Δήμο, γιατί αυτές οι παρατάσεις δίνονται από το Υπουργείο. Λίγοι, όπως πολύ καλά θα γνωρίζετε, το ΕΣΠΑ της προηγούμενης περίοδου, άρα δεν υπάρχει και δυνατότητα και από το κράτος πλέον να πιέσουμε για να δώσουν παρατάσεις. Προφανώς το καινούριο ΕΣΠΑ στο 21-27 δεν ξέρω αν θα υπάρξει κάτι αντίστοιχο. Πάντως εμείς έχουμε δεσμευτεί ως διοίκηση ότι σε περίπτωση που υπάρξει πρόγραμμα που δίνει άτομα στους Δήμους για να τα χρησιμοποιήσουν σε διάφορες αρμοδιότητες που έχουν οι Δήμοι, θα δώσουμε και εμείς πάλι κατά προτεραιότητα όπως δώσαμε. Φανταστείτε ότι είχαμε περίπου 70 άτομα τα οποία δουλεύανε με το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Τα συγκεκριμένα άτομα δουλεύανε στην καθαριότητα, δουλεύανε στις διοικητικές, στις οικονομικές υπηρεσίες, υπήρχαν κάποιοι νοσηλευτές, υπήρχαν κάποιοι στους παιδικούς σταθμούς, κανένα 2 άτομα, στα γυμναστήρια. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι απολύθηκαν τον Ιούνιο. Και γι' αυτό κιόλας υπήρχε και μία χειροτέρευση της εικόνας στα αντίστοιχα πόστα, ακριβώς γιατί υπήρχαν λιγότερο ανθρώπινο προσωπικό να βοηθήσει και να επικουρήσει. Τώρα, για τα συγκεκριμένα θέματα που προτείνετε, δεν βλέπω ότι μπορεί η διοίκηση να πάρει κάποια απόφαση. Δεν υπάρχουν τέτοιες ειδικότητες στον οργανισμό του Δήμου. Θεωρώ ότι δεν είναι και αρμοδιότητα του Δήμου. Ξέρετε, ο Δήμος έχει συγκεκριμένες αρμοδιότητες τις οποίες πρέπει να κάνει και οι συγκεκριμένες αρμοδιότητες πρέπει και το κράτος για μεταβιβαζόμενες αρμοδιότητες να μας δίνει και τους αντίστοιχους πόρους. Έτσι λοιπόν, όταν μας μεταβιβάζει την αρμοδιότητα της καθαριότητας των σχολείων, μας μεταβιβάζει και τους αντίστοιχους πόρους. Τι κάνει ο Δήμος? Λέει φτάνουν τα χρήματα που μας δίνει? Δεν φτάνουν, είναι λίγα. Και λέμε ότι χρειαζόμαστε περισσότερα. Ο Δήμος αυτή τη στιγμή για τη σχολική περίοδο 2023-2024 θα δώσει 135.000 ευρώ από τους ιδίους πόρους που προφανώς από κάπου λείπουνε. Κάποιο έργο δεν θα κάνουμε από αυτά τα 135.000. Επειδή δεν είχε προβλεφθεί τα προηγούμενα χρόνια από το κράτος να υπάρχουν αντίστοιχοι σχολικοί χώροι, πήγαμε και μισθώσαμε σχολεία. Και πληρώνουμε 150.000 το χρόνο για τα ενοίκια των σχολείων αυτών. Παλιά το κράτος μας τα έδινε τα χρήματα, εδώ και 2 χρόνια έχει σταματήσει να μας τα δίνει. Πάλι μπαίνουν από τον προϋπολογισμό του Δήμου. Πάλι λείπουν από κάπου αυτά τα χρήματα. Το κράτος μας δίνει 88.000 για τις συντηρήσεις των σχολείων και εμείς κάνουμε συντηρήσεις 1 εκατομμυρίου, 2 εκατομμυρίων, από κάπου τα χρησιμοποιούμε. Άρα πρέπει να αντιληφθεί και η σχολική κοινότητα ότι δεν είναι πεπερασμένα τα οικονομικά δεδομένα ενός μικρού οργανισμού όπως είναι ο Δήμος Παπαού Χολαργού με τον προϋπολογισμό τον οποίο έχει και προφανώς δεν υπάρχουν δυνατότητες για παραπάνω ενέργειες. Οι προσλήψεις που αναφέρονται γίνονται με συγκεκριμένο καθεστώς, γίνονται με συγκεκριμένες προτάσεις που ψηφίζονται από το Δημοτικό Συμβούλιο πάνω σε συγκεκριμένες ειδικότητες, σε ειδικότητες τις οποίες υπάρχουν ήδη στον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας του Δήμου και προτείνουμε στο Υπουργείο Εσωτερικών να προχωρήσει στις συγκεκριμένες προσλήψεις και προφανώς δεν βάζουμε ειδικότητες για τις οποίες είναι μεταβιβαζόμενες και ειδικότητες για τις οποίες μας τις δίνει το κράτος. Τώρα, αυτό που δεν αναφέρατε, δεν ξέρω πόσοι το γνωρίζουν, είναι ότι σύμφωνα με τις οδηγίες λειτουργίας των δημοτικών σχολείων και των νηπιαγωγείων, γιατί υποθέτω το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η σύντηση. Έτσι. Λοιπόν, 1η Σεπτεμβρίου κάθε χρόνο το Υπουργείο στέλνει εγκυκλίους στα σχολεία και τους λέει ουσιαστικά για τη λειτουργία τους. Σε αυτή την εγκύκλιο μέσα λοιπόν περιγράφεται ακριβώς η διαδικασία, τι πρέπει να κάνουν οι υπεύθυνοι του ολοήμερου προγράμματος, έτσι ώστε είτε είναι νηπιαγωγείο είτε είναι δημοτικό, έτσι ώστε να βοηθάνε τους μαθητές.
Στη σελίδα 5 λοιπόν της εγκυκλίου αναφέρει: το γεύμα των μαθητών μαθητριών παρασκευάζεται στο σπίτι με ευθύνη των γονέων και δαιμόνων τους. Ο υπεύθυνος του ολοήμερου προγράμματος, καθώς και οι εκπαιδευτικοί που αναλαμβάνουν τη διδακτική ώρα της διατροφικής αγωγής, βοηθούν και καθοδηγούν τους μαθητές ώστε να αποκτήσουν τις απαραίτητες δεξιότητες που αφορούν στη διαδικασία του γεύματος και να εξυπηρετούνται αυτόνομα. Σε κάθε περίπτωση ιδιαίτερη προσοχή δίνεται στους μαθητές των μικρών τάξεων μέχρι να αποκτήσουν τις απαραίτητες δεξιότητες. Όλοι γνωρίζετε ότι η συγκεκριμένη ώρα είναι μια διδακτική ώρα, έτσι, άρα είναι και ευθύνη των συγκεκριμένων ανθρώπων που είναι μέσα στα νηπιαγωγεία και στα δημοτικά σχολεία να βοηθήσουν και να μάθουν στα παιδιά ακριβώς πώς γίνεται η διαδικασία. Όλα τα άλλα τα οποία πρότεινε ο αγαπητός πρόεδρος, ξέρει από τότε τις απόψεις μας, είναι κάτι το οποίο προφανώς για δικούς τους λόγους προσπαθούν να το γιγαντώσουν και να το δημιουργήσουν έτσι ως θέμα. Ξέρουν ότι είμαστε ο μοναδικός, είπα, ή από τους ελάχιστους δήμους που προσφέραμε αυτή τη δυνατότητα. Προφανώς κόψαμε άτομα από την καθαριότητα που θα μπορούσαμε να έχουμε περισσότερα. Κόψαμε άτομα από τις διοικητικές υπηρεσίες και από τις οικονομικές. Κόψαμε άτομα από τον πολιτισμό, ακριβώς για να προσφέρουμε κάτι περισσότερο για ακόμα μια φορά στα σχολεία μας. Σε όλα αυτά τα οποία έχουμε προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια. Λοιπόν, άρα γνωρίζετε ότι δεν μπορεί να δοθεί παράταση, καμία, και κάνετε μια πρόταση η οποία προφανώς δεν μπορεί να γίνει αποδεκτή. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε. Προχωράμε σε τοποθετήσεις. Παρακαλώ πολύ. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Άμα θέλετε ερωτήσεις, ναι. Άμα θέλετε ερώτηση, ναι. Ναι. Παρακαλώ. Μια ερώτηση θέλω να κάνω στον κύριο Δήμαρχο. Σε ποιες ενέργειες έχετε προβεί, αν έχετε προβεί? Έτσι, γιατί το αίτημά μας έχει μία συνοχή. Αφορά καταρχήν να εξαντλήσετε όποιες δυνατότητες, και είναι με σαφήνεια διατυπωμένο, καλούμενος και έκτακτες ανάγκες για τα σχολεία, έτσι ώστε να υπάρξουν έκτακτες προλήψεις, να μην υπάρχει αυτή τη στιγμή κενό. Και το δεύτερο σκέλος αφορά όντως, και εμείς το αναγνωρίζουμε, ότι είναι ευθύνη του κράτους, με την έννοια ότι τα σχολεία είναι ένας οργανισμός που, όπως συζητούσαμε και πριν, είναι γνωστό το τι χρειάζονται, άρα είναι γνωστό ότι χρειάζεται και βοηθητικό προσωπικό, να ξεπεραστούν τα νομικά κολλήματα, τα όποια από αυτά υπάρχουν. Η ερώτηση. Ναι, λέω, έχετε κάνει κάποια ενέργεια προς τα αρμόδια υπουργεία για να ξεπεραστεί, γιατί εμείς σας το προτείνουμε και αυτό να ληφθεί ως απόφαση. Ναι, ευχαριστώ. Και ποιες είναι οι απαντήσεις που έχετε λάβει? Δήμαρχος. Ναι, σας επαναλαμβάνω ότι όλα αυτά τα έχουμε συζητήσει και τότε στη συζήτηση που είχαμε με όλους, ενδεχομένως κάποιοι να είναι και εδώ παρόντες, δεν μπορώ να θυμάμαι, πριν 2 χρόνια περίπου. Υπάρχει βέβαια λίστα που έχουμε κρατήσει τα ονόματα και ποιοι πρόεδροι υπήρχαν. Εγώ σας είπα ότι η αρμοδιότητα που έχει ο Δήμος είναι συγκεκριμένη. Ο Δήμος έχει αρμοδιότητα για την καθαριότητα των σχολείων, η οποία είναι μεταβιβαζόμενη αρμοδιότητα, που σημαίνει βάσει του συντάγματος ότι πρέπει το κράτος να μας δίνει αντίστοιχα τα χρήματα για να πληρώνουμε τους καθαριστές, που μας τα δίνει και σας εξήγει, αυτό δεν μπορούμε. Και έχουμε και την αρμοδιότητα για τη φύλαξη και τη συντήρηση φυσικά των κτηρίων. Δεν έχουμε καμία άλλη αρμοδιότητα. Εμείς την ώρα λειτουργίας του σχολείου δεν μπορούμε ούτε πρέπει να έχουμε άτομα εκεί. Επειδή όμως βγαίνει ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο σου προσφέρει κάτι περισσότερο, εκμεταλλευόμαστε το πρόγραμμα και βάζουμε τους ανθρώπους που τους έχουμε ονομάσει γενικών καθηκόντων. Έτσι, δεν υπάρχει καμία, ούτε τραπεζοκομεία υπάρχει ειδικότητα στο Δήμο. Δεν έχουμε φύλακες στο Δήμο, δεν έχουμε φύλακες στα σχολεία. Όχι σε όλα, σε αρκετά έχουμε. Εντάξει, ούτε τους καθαριστές έχουμε που θα θέλαμε, ούτε τους οικονομολόγους έχουμε που θα θέλαμε ο Δήμος. Υπάρχουν ελλείψεις παντού. Υπάρχουν ελλείψεις. Πρόσφατα τοποθετήσαμε και 2-3 φύλακες σε καλύψεις σε ανθρώπους που φύγανε. Καταφέραμε και βρήκαμε 2-3 φύλακες. Αλλά μη μεταφέρουμε ότι η αρμοδιότητα είναι του Δήμου η συγκεκριμένη. Δεν είναι του Δήμου η συγκεκριμένη αρμοδιότητα. Ξεκάθαρα μπορείτε να ρωτήσετε και να πάρετε τις απαντήσεις και από το Υπουργείο Παιδείας. Ωραία.
Ευχαριστώ πολύ. Επειδή είδα, περνάω σε ένα στάδιο ερωτήσεων. Επειδή είδα κάποια χέρια από κάτω, είναι για ερωτήσεις? Θέλετε κάποια ερώτηση? Κύριε Δήμαρχε, ναι. Όχι, ακούστε τώρα πώς έχει το πράγμα για τη διαδικασία. Εάν θέλει κάποιος από τους παρευρισκομένους για το συγκεκριμένο θέμα να τοποθετηθεί, θα τοποθετηθεί ένας και έχει ζητήσει και μια κυρία η οποία είναι για το συγκεκριμένο θέμα. Είναι μέχρι 2 άτομα, έτσι λέει ο κανονισμός, μου δίνει το περιθώριο, σας παρακαλώ, μέχρι 6, ακούστε, θα τηρήσω τον κανονισμό, μέχρι 6 λεπτά, σας μοιράζω 3 και 3, γι' αυτό λέω 2 άτομα, θα μιλήσετε 2 άτομα. Λοιπόν, προχωρώ στους δημοτικούς συμβούλους και στους επικεφαλείς και μετά θα δώσω το λόγο και σε 2 άτομα από εσάς από 3 λεπτά. Λοιπόν, παρακαλώ, ο κύριος Ρεκλίτης είναι από τους επικεφαλείς, από τους άλλους συναδέλφους. Ερωτήσεις και αν θέλετε και μετά τοποθέτηση, ό,τι θέλετε. Κύριος Ρεμούνδος και η κυρία Χαμηλοθόρη. Ερώτηση και μετά τοποθέτηση, ναι. Και κύριε Ζήκα και εσείς ερώτηση, όχι, εντάξει. Λοιπόν, ο κύριος Ρεκλίτης έχει το λόγο. Εγώ έχω 2 ερωτήσεις, για να ξέρουμε γιατί μιλάμε τουλάχιστον. Ναι, ναι. Έτσι, πώς είναι οι άνθρωποι αυτοί και πόσο είναι το κόστος μισθοδοσίας τους. Ωραία. Κύριος Δήμαρχος. 15-16 άτομα περίπου. Περίπου 15-16 σας λέω. Δεν θυμάμαι αν είναι 15-16 ή 15 ή 16. Είναι τόσο μακριά το νούμερο που σας λέω. Δεν το γνωρίζω το πόσο μισθοδοσίας. Δεν το πληρώνουμε εμείς, ο ΑΕΔ το πληρώνει. Τι είναι? Ο ΑΕΔ το πληρώνει. Δεν το θυμάμαι απ' έξω, τι να σας πω, όχι βέβαια, πού να το ξέρω. Αφού δεν το πληρώνουμε εμείς, σας λέω. Δεν τους πληρώνουμε εμείς. Με αυτό δεν έγινε κατανοητό που σας λέω. Δεν τους πληρώνουμε εμείς. Κύριε Αντιδήμαρχε, αν γνωρίζετε το κόστος, αν δεν γνωρίζετε να δεσμευτούν. Ναι, απλά αν έχει τα στοιχεία να τα στείλει. Ναι. Όχι, μην προχωράμε. Αν έχει τα στοιχεία, κύριε Δήμαρχε, αν έχει κάποια στοιχεία, ας ενημερωθεί, δεν πειράζει. Λοιπόν, ο κύριος Ρεμούνδος, ερώτηση. Τοποθέτηση, ωραία. Η κυρία Χαμηλοθόρη, ερώτηση, τοποθέτηση, ωραία. Όταν λέω ερώτηση. Λοιπόν, οπότε περνάμε στις τοποθετήσεις. Και από τους επικεφαλείς, ο κύριος Ρεκλίτης. Άλλος επικεφαλής, ο κύριος Ζήκας. Και από τους υπόλοιπους συναδέλφους, δεν θα έχω, περιμένετε, κυρία Χαμηλοθόρη, ο κύριος Ρεμούνδος. Και από κάτω, εσείς κυρία, το όνομά σας? Γιώβας. Και άλλη μία η κυρία που είναι εσείς. Πώς? Δελή. Ωραία. Λοιπόν, κλείνει ο κατάλογος. Προχωράμε, ο κύριος Ρεκλίτης, τοποθέτηση. Ναι. Θα ξεκίναγα αλλιώς την τοποθέτησή μου, αλλιώς την είχα σκεφτεί, αλλά θα ξεκινήσω λίγο από την τοποθέτηση του Δημάρχου, η οποία ήταν πιο αναμενόμενη και από το αναμενόμενο, κύριε Δήμαρχε. Δηλαδή, όχι βέβαια, αλλά θα εξηγήσω και γιατί, ας πούμε. Θα εξηγήσω και γιατί. Ήταν πιο αναμενόμενο το αναμενόμενο, γιατί ξεκίνησε με την πεπατημένη. Ποιανού είναι η ευθύνη? Το μπαλάκι δηλαδή. Έχουμε κάποιους βοηθητικό προσωπικό στα σχολεία. Χοντρικά αναγνωρίζουμε ότι αυτό είναι ανάγκη να υπάρχει στα σχολεία. Όχι, μάλλον δεν είναι ανάγκη. Έτσι, δηλαδή, ξέρω εγώ, μάλλον δεν είναι ανάγκη να υπάρχουν βοηθητικό προσωπικό στα σχολεία. Λέω. Εμείς θεωρούμε ότι είναι ανάγκη. Κάποιες ανάγκες καλύπτουν. Ότι θα έπρεπε να υπήρχε δηλαδή για την εύρυθμη λειτουργία των σχολείων πλήρης καθαριότητα και βοηθητικό προσωπικό. Μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Είναι αναγκαίο να υπάρχουν αυτές οι ειδικότητες? Μπορεί για κάποιους στη Δημοτική Αρχή να μην είναι αναγκαίο. Να μπορούν, ας πούμε, να κάνουν αυτή τη διαδικασία για τη σύντηση οι δάσκαλοι, όπως μας είπε ο κ. Δήμαρχος. Αφού είναι καθήκον τους να επιτηρούν την ώρα σύντησης, να μαζεύουν το πρωί τα τάπερ από το πάγκο, να τα πηγαίνουν στο ψυγείο, να τα παίρνουν το μεσημέρι να τα ζεσταίνουνε, στα δημοτικά σχολεία ας πούμε, να τα βάζουν μπροστά στα παιδάκια, να τρώνε, και αυτό είναι στα καθήκοντά τους. Δεν λείπει κάποια ειδικότητα. Μας διάβασε και το χωρίο ο Δήμαρχος. Είναι δηλαδή καθήκον του δασκάλου της πρωτοβάθμιας να κάνει αυτά τα πράγματα, κατά τη γνώμη σας. Στο ολοήμερο πρόγραμμα δε, που τα κενά φτάνανε, την εγκύκλιο μας διαβάσατε. Λέω, γι' αυτό ήταν αναμενόμενη η απάντηση. Είναι η θωράκισή σας. Σας έχει προσφέρει η πολιτική ηγεσία μια καλή θωράκιση
για να μην έχετε την ευθύνη εσείς, αλλά να μην την έχει και αυτή. Αυτό είναι η πεπατημένη. Μετά μας είπατε πόσα πληρώνουμε σε πρώτο πληθυντικό για διάφορες ανάγκες της παιδείας στο Δήμο. Έτσι. Ναι, ο Δήμος θα πληρώνει. Ποιος θα πληρώνει? Εδώ υπάρχει συζήτηση και αυτή η συζήτηση νομίζω είναι αυτή που πρέπει να κάνουμε και για μας είναι λίγο ξεκάθαρο τι είναι οι Δήμοι. Για όλους τους υπόλοιπους, που γιατί είχαμε και δημοτικές εκλογές πρόσφατα, δεν είναι ξεκάθαρο. Για μας οι Δήμοι πλέον είναι το μακρύ χέρι του κράτους. Και αυτή η μεταφερόμενη αρμοδιότητα που τρέχει από τα αρχές της δεκαετίας του 90 και φτάνει μέχρι και σήμερα, αυτές οι αρμοδιότητες χωρίς λεφτά, που δημιουργούν κενά στις ανάγκες που περιγράψαμε πριν, είναι ευθύνη ολονών και των δημοτικών αρχών που τις ανέχονται και των κυβερνήσεων που τις νομοθετούν. Και όποιος εδώ πέρα χωρίζει τον κουμπαρά του Δήμου από τον κουμπαρά του κράτους και ξαφνικά ανακαλύψαμε ότι δεν έχουμε ανάγκες για βοηθητικό προσωπικό στα σχολεία μας, το κράτος και το Υπουργείο Παιδείας είπε ότι δεν θα ανανεώσω το πρόγραμμα, δεν θα δώσω κονδύλι και ο Δήμος εδώ μας λέει πληρώνω ήδη πολλά. Αυτή είναι η απάντηση. Πληρώνω ήδη πολλά. Πλήρωσα για καθαριστές, πλήρωσα για τα επισκευές, πλήρωσα για το ένα, δεν θα πληρώσω και το βοηθητικό, να το κάνει ο δάσκαλος που λέει εκεί εγκύκλειος. Χοντρικά αυτή είναι η απάντηση. Λοιπόν, εμείς θα στηρίξουμε πλήρως το αίτημα της Ένωσης Γονέων και επίσης θα σας πούμε ότι αν το πρόβλημά σας είναι με ποιο τρόπο θα προσλάβετε κόσμο στα σχολεία για να κάνει βοηθητικές υπηρεσίες, εμείς σας λέμε προσλάβετε τους με τους καθαριστές. Έχετε δικαίωμα προσάυξησης. Προσαυξήστε τόσο ώστε να χωράνε όσοι ήταν πριν. Δεν χρειάζεται να ψάξετε πολύ. Δικαίωμα τέτοιων προσλήψεων έχετε ακόμα. Το ψάξαμε. Μην μας απαντήσετε ότι δεν έχετε. Έχετε ακόμα. Θέληση αν έχετε το κάνετε. Και μετά πείτε στην ΚΕΔΕ που είστε και στο Δουσού, λύστε το πρόβλημα. Πείτε στον Υπουργό, λύστε το πρόβλημα. Κάντε την αρχή. Πείτε ο Δήμος Απάγου Χολαργού πρωτοπόρησε. Στελέχωσε τα σχολεία με δικά του λεφτά. Κάντε το κι εσείς. Δώστε τα μας. Πάρτε πρωτοβουλία. Μη μας λέτε όμως ότι δεν υπάρχει ανάγκη και την κάνουν οι δάσκαλοι ή ότι πληρώνω πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Ναι. Εγώ, κύριε Ρεκλίτη, είπα ότι η αρμοδιότητα δεν είναι του Δήμου. Αυτό είπα. Και είναι ξεκάθαρο. Βρείτε μου εσείς κάπου στις αποτυπωμένες αρμοδιότητες ότι η σύντηση και η βοήθεια στη σύντηση είναι αρμοδιότητα του Δήμου. Και πέστε το μου, αυτό σας είπα. Άρα, αφού δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου, δεν μπορεί να την κάνει ο Δήμος με δικούς τους ανθρώπους για αυτή τη δουλειά. Αυτό λέω. Άρα, όταν βγαίνει ένα πρόγραμμα όμως και το εκμεταλλευόμαστε, προφανώς βοηθάμε αυτή την κατάσταση. Βγήκε ένα πρόγραμμα που σου δίνουν κάποιο προσωπικό. Σας λέω, λείψανε. Αντί να έχουμε 15 άτομα στα σχολεία, θα μπορούσαμε να έχουμε 15 έξω στην καθαριότητα. Εμείς αποφασίσαμε όμως να τα έχουμε στα σχολεία. Ας είμαστε ευχαριστημένοι και γι' αυτό. Δεν το κάνουν όλοι οι Δήμοι. Δεν το έχουν όλοι οι Δήμοι αυτό. Έχετε εσείς κάποιο παράδειγμα Δήμου να μας πείτε διαφορετικό? Γιατί εγώ δεν ξέρω. Δεν έχετε. 332 Δήμοι είναι. 332 Δήμοι είναι. Αν έχετε εσείς παράδειγμα ότι έχει τραπεζοκόμους που τους πληρώνει ο Δήμος, να μου το καταθέσετε επίσημα να το ψάξω κι εγώ. Λοιπόν. Και δεύτερον, βεβαίως και δίνουμε πολλά. Την αλήθεια λέμε. Πάρα πολλά δίνουμε. Και από τότε που μπήκαμε στη διοίκηση του Δήμου για τα σχολεία, μόνο εκεί πάνε τα χρήματα. Δεν πάνε πουθενά αλλού. Στα σχολεία τα δίνουμε. Η πλειοψηφία των χρημάτων του Δήμου πηγαίνει στα σχολεία. Ο κύριος Ζήκας έχει το λόγο. Καταρχήν, το ότι πάνε τα λεφτά στα σχολεία σημαίνει ότι υπάρχουν ανάγκες να καλυφθούν. Δεν πετιόνται. Το ζήτημα είναι, καλύπτονται όλες οι ανάγκες με τα λεφτά που πάνε στα σχολεία? Αν δεν καλύπτονται, υπάρχει ζήτημα λοιπόν. Και από εκεί ξεκινάει μια άλλη κουβέντα. Εγώ να δεχτώ ότι υπάρχει ένα πλαίσιο το οποίο δεν καταλογίζει την αρμοδιότητα στη Δημοτική Αρχή για αυτό το ζήτημα. Διαφωνούμε με το πλαίσιο, αλλά να δεχτούμε ότι έτσι είναι όντως. Δεν απαγορεύει όμως το πλαίσιο τη διεκδίκηση. Δεν απαγορεύει το πλαίσιο το να αναδείξουμε τις ανάγκες οι οποίες υπάρχουν. Και αυτή τη στιγμή, όταν εδώ υπάρχουν δύο σκέλη.
στο αίτημα. Το δεύτερο σκέλος, το να ζητηθούν δηλαδή να αναλάβουν η ΚΕΔΕ νομοθετική πρωτοβουλία που να πιέσει την κυβέρνηση για να αλλάξει το πλαίσιο, ώστε να μπορούν να λυθούν αυτά τα ζητήματα και τυπικά με τον ορθό τρόπο, είναι κάτι που δεν εμποδίζει και δεν απαγορεύει το πλαίσιο να υπάρξει μια τέτοια κίνηση. Το ότι υπάρχουν τα προγράμματα τα οποία σκοπίμως θέλουν να συγκαλύψουν τις υπαρκτές ανάγκες και να μην τις καλύπτουν με μόνιμο προσωπικό, αλλά με ευκαιριακό, αυτό που λέμε ελαστικές σχέσεις εργασίας. Αυτό δεν μπορεί να είναι το άλοθη για να λέμε ότι εντάξει, βγήκε το πρόγραμμα. Γιατί εδώ βγήκε το πρόγραμμα, αλλά μετά το πρόγραμμα δεν ανανεώνεται. Τι θα κάνουμε δηλαδή? Αν δεν ανανεωθεί το πρόγραμμα, οι ανάγκες πάψαν να υπάρχουν. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε στρεβλές καταστάσεις, στρεβλές ρυθμίσεις, ως αυτοδιοικητικοί που έχουμε επιπλέον ευθύνες από τη θέση μας στο Δημοτικό Συμβούλιο, οφείλουμε να διεκδικήσουμε και να απαιτήσουμε από αυτούς που έχουν την ευθύνη να δώσουν λύσεις ή να δρομολογήσουν λύσεις σε αυτά τα ζητήματα. Αν απλώς καλυπτόμαστε πίσω από το ότι υπάρχει ένα πλαίσιο το οποίο σκόπιμα έχει φτιαχτεί έτσι για να μην δίνονται λύσεις, τότε και σε αυτό υπάρχουν ευθύνες. Νομίζω ότι υπάρχει η ευχέρεια, τουλάχιστον στο δεύτερο σκέλος της διεκδίκησης, να προχωρήσει. Είναι και στη λογική που ψηφίσαμε και το προηγούμενο δηλαδή. Και το προηγούμενο ψήφισμα που το ψηφίσαμε σε αυτή τη λογική. Της υποστήριξης του αιτήματος και της διεκδίκησης. Χαμηλοθόρη. Ναι, λοιπόν, déjà vu είναι όλη η κατάσταση τώρα, αυτή που βλέπουμε εδώ πέρα, κάθε 1,5 χρόνο, για μισή σχολική χρονιά, το ίδιο φαινόμενο το οποίο επαναλαμβάνεται τα τελευταία χρόνια. Όσο οι ανάγκες των σχολείων δεν αντιμετωπίζονται ως πάγιες και ανελαστικές, αλλά με ad hoc λύσεις, αυτό θα επαναλαμβάνεται. Απλά τώρα συνέπεσε και θα καθυστερήσει λίγο, γιατί είμαστε ανάμεσα στα δύο ΕΣΠΑ. Από τη μία, οι κυβερνήσεις που δεν καλύπτουν με μόνιμο προσωπικό πάγιες και διαρκείς ανάγκες, και από την άλλη, δήμοι, σαν το δικό μας, που κάνουν σαν να μην βλέπουν ότι δεν υπάρχουν αυτές οι ανάγκες, που δεν διαθέτουν ούτε μισό ευρώ και περιμένουν τους τσάμπα εργαζόμενους του ΟΑΕΔ, ερμηνεύοντας ότι δεν είναι αρμοδιότητά τους. Μα η εύρυθμη λειτουργία των σχολείων περιλαμβάνει όλες τις αρμοδιότητες για να λειτουργεί σωστά ένα σχολείο. Απλά είναι ένα θέμα ανάγνωσης. Το θέμα ήρθε λίγο περίεργα βέβαια, με ένα ερώτημα προς τον Δήμαρχο. Ακούσαμε τον Δήμαρχο να λέει τα δικά του και τελικά μια πρόταση που ακούμε τώρα, χωρίς να γίνεται μια ουσιαστική κουβέντα, περισσότερο παράλληλοι διάλογοι. Που τελικά σε όποιον παρακολουθεί δίνεται η εντύπωση ότι το θέμα έφτασε εδώ απλά για να ακουστεί και εδώ, ίσως για κάποιους άσχετους λόγους. Σίγουρα όμως όχι για να βρεθεί μια λύση. Διότι στο διατάφτα 0. Ποιος θα φυλά την πόρτα ή ποιος θα ζεσταίνει το φαγητό τον Ιανουάριο στα δημοτικά, οι δάσκαλοι, ακούσαμε, ή προφανώς και τα εξάχρονα self-service. Εμείς έχουμε πει ότι οι ανάγκες των δημοτών σε ένα διαλυμένο κράτος, σε ένα διαλυμένο κρατικό τοπίο, γιατί αυτό έχουμε, δεν μπορούν να επιστρέφουν σε αυτούς, γιατί αυτό γίνεται. Μπαίνει το χέρι στην τσέπη του γονέα για τη φύλαξη, για την τραπεζοκομεία, για την ελλειπή καθαριότητα, για όλα αυτά που θα έπρεπε να προσφέρει, αν όχι το κράτος, ο Δήμος. Και έτσι κουτσοβολεύεται η κατάσταση και προχωράει. Προγραμματικά αναφέραμε πως η μόνη λύση σε αυτού του τύπου τα διοικητικά αδιέξοδα είναι σύμβαση για πολύ συγκεκριμένη υπηρεσία μεταξύ Δήμου και κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να στηθεί ακόμη και με τους ίδιους ανθρώπους που γνωρίζουν τα παιδιά μας και το σχολείο. Τον κύριο Μιχάλη, την κυρία Νατάσα κλπ. Και άλλους ανθρώπους, ώστε να εξασφαλιστούν και για αυτούς καλύτερες εργασιακές συνθήκες, ακόμη και καλύτερες οικονομικές απολαβές. Ο Δήμος μπορεί και πρέπει να αναλάβει την γραφειοκρατική υποστήριξη για την ίδρυση της ΚΙΝΣΕΠ και στη συνέχεια για την απορρόφηση επιχορήγησης από το Υπουργείο Εργασίας. Αρκεί να ξεπεραστούν οι αγκυλώσεις, τα κολλήματα και τα διάφορα συμπλέγματα. Όποια άλλη συζήτηση να είχαμε να λέγαμε. Γίνεται για να γίνει και τελικά για να ακουστούν κάποιες κομματικές γραμμές, ένθεν κακήθεν, και το πρόβλημα διαιωνίζεται και θα επαναλαμβάνεται. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Εντάξει, τώρα συνέχεια και του πρώτου θέματος.
Γιατί καλά δεν έχουν εκπαιδευτικούς στα σχολεία. Δεν έχουν ούτε το απαραίτητο βοηθητικό προσωπικό για να λειτουργήσουν σωστά. Στοιχειωδώς. Όχι σωστά, στοιχειωδώς. Η πρόταση της Ένωσης δίνει λύση. Μπορεί να υπάρξει λύση. Ο Δήμος δεν θέλει. Η κυβέρνηση δεν θέλει. Αν ήθελαν, ομογάλακτη είναι, ο Δήμαρχος είναι και στο ανώτατο όργανο που διοικεί την Δημοκρατία στην πολιτική της γραμματεία, επιτροπή, πώς το λένε, θα μπορούσαν να είχαν αποφασίσει να λύσουν τα προβλήματα που δεν αφορούν μόνο το Δήμο μας. Δεν θέλουν. Έχουν άλλες επιλογές. Θέλουν τα παιδιά μας να μαθαίνουν από τον παιδικό σταθμό ότι το κράτος έχει μηδενική χρηματοδότηση για τους παιδικούς σταθμούς, στηρίζονται σε ΕΣΠΑ, και αυτό το λέω για όλους τους εσπατζίδες εδώ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των προγραμμάτων της και των πολιτικών της που έχουν πάει τη χώρα μπροστά, και βλέπουμε που έχουμε πάει, των δίθεν ανεξάρτητων παρατάξεων που υπηρετούν και αυτή την πολιτική που μας έχει οδηγήσει εδώ. Εδώ μας έχει οδηγήσει. Είναι η διάλυση της παιδείας. Μαθαίνουν λοιπόν από τους παιδικούς σταθμούς ότι δεν υπάρχει κρατική χρηματοδότηση, ότι οι εργαζόμενοι στους παιδικούς σταθμούς είναι με 11 ανανεούμενες συμβάσεις του ΕΣΠΑ, όλα στον αέρα. Τώρα βρισκόμαστε μεταξύ λήξης προγραμμάτων ΟΑΕΔ, ΕΣΠΑ, δεν μένουμε στο κενό. Αυτή είναι η πραγματικότητα, η οποία οξύνεται. Αν ήθελε η κυβέρνηση, η Δήμη, το Υπουργείο, στο χέρι τους είναι να λύσουν το πρόβλημα. Αλλά τι κάνουν? Οδηγούν στους γονείς. Στο μεν πρώτο θέμα με τους εκπαιδευτικούς, στα φροντιστήρια, στην παραπαιδεία, στο να τους χαρατσώνουν με 1000 τρόπους. Σε αυτό βάλτε το χέρι στην τσέπη, πάρτε κάποιον παράνομα, κάποιον να φροντίζει, εθελοντικά οι γονείς, που στην ουσία δεν αντιμετωπίζεται ουσιαστικά το πρόβλημα και θα πολλαπλασιάζεται η κατάσταση. Αύριο θα μας ζητάνε να πληρώνουμε και τους εκπαιδευτικούς. Τώρα, αυτό το διαλυμένο κράτος είναι πολύ αποτελεσματικό, το ψηφιακό, το έξυπνο, δηλαδή και προεκλογικά τρελαθήκαμε. Λες και ζήσαμε σε άλλο κόσμο, ενώ τα βασικά προβλήματα, ζητήματα στοιχειωδώς δεν έχουν καλυφθεί. Έτσι. Είναι πολύ αποτελεσματικό και γαλαντόμο εκεί που θέλει, ώστε οι λίγοι να γίνονται πλουσιότεροι και ο κόσμος της δουλειάς, από την παιδεία, από την υγεία, από την εργασία, να μην βρίσκει στα νοσοκομεία, στο σχολείο, άνθρωπο να κάνει αξιοπρεπώς σωστά τη δουλειά του. Ο Δήμος είναι υπόλογος και βάζει πλάτη σε αυτή την πολιτική. Οι Δήμοι είναι το μακρύ χέρι πραγματικά του κράτους. Γιατί τι κάνουνε? Έρχονται εδώ η αγανάκτηση του κόσμου. Μα ρε παιδιά, δεν έχουμε εκπαιδευτικούς, δεν έχουμε βοηθητικό προσωπικό. Τι γίνεται? Και λέει ο Δήμος, μα η εγκύκλωση του Υπουργείου αυτό. Γιατί δεν το λύνεται έτσι? Με μπαλώματα, τα οποία όχι μπαλώματα δεν είναι, είναι αστεία και να τα λες και για κάποιον που ξέρει το σχολείο. Συμπέρασμα και τελειώνω. Όποιος ζει από κοντά πραγματικά τα απλά προβλήματα σε βασικούς τομείς της ζωής του, τραβάει τα μαλλιά του και λέει, μα είναι δυνατόν? Πώς γίνεται αυτοί οι άνθρωποι? Πώς είπα πριν, ξεφτυλές, εγκληματίες. Απλά είναι εγκληματίες. Επιλέγουν εμείς να ζούμε και τα παιδιά μας έτσι και κάποιοι να μην ξέρουν πόσα εκατομμύρια θα χαλάσουν για το κότερό τους για μια βραδιά, με φοροασυλία, με οτιδήποτε κτλ. Και κάτι που ακούστηκε περί κομματικών αντιπαραθέσεων. Προφανώς οι πολίτες, οι άνθρωποι οργανώνονται συλλογικά σε φορείς και κόμματα και έχουν πολιτικές για να αντιμετωπίζουν τα προβλήματα. Το ΚΚΕ έχει συγκεκριμένα πράγματα. Αυτό που θεωρείτε εσείς ξεπερασμένη Σοβιετία, που είχαμε ανθρώπους με μόνιμη σταθερή δουλειά, εκπαιδευτικούς, γιατρούς, παντού και καλύπτονταν σχεδιασμένα οι ανάγκες. Εσείς είσαστε με την αγορά, τον ΕΣΠΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κατευθύνσεών της που μας οδηγεί εδώ. Είναι αυτά τα αποτελέσματα. Δεν είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ευχαριστούμε, κύριε Πολιτικές μας οδηγούν εδώ και ο αγώνας του κόσμου που για μας πιστεύουμε ότι έτσι όπως το πάτε και οι κυβερνήσεις και οι υπόλοιποι που τις λιγοντάρουν και οι δήμαρχοι και οι αντιπολίτες που τις λιγοντάρουν στην ουσία θα ξεχυλήσει το ποτήρι και θα σας πάρει όλους η μπάλα και εμείς θα είμαστε εκεί. Ευχαριστούμε πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Γιώβας.
αξιότιμοι κυρίες, αξιότιμοι κύριοι. Ονομάζομαι Αναστάσιος Γιώβας, είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του 2ου Νηπιαγωγείου Χολαργού. Έχω παιδάκι και στο 3ο Δημοτικό, παράλληλα. Δεν μπορώ να φανταστώ καταρχάς την κόρη μου 4 ετών να πηγαίνει στην κουζίνα, να ανοίγει το φούρνο και να παίρνει το σκέπος του, κύριε Δήμαρχε. Ξεκινάμε από εκεί. Λοιπόν, πολύ περισσότερο παιδάκια με ειδικές ανάγκες, έτσι, ή με ιδιαιτερότητες. Δεν λέω για αυτά που έχουν βοήθεια στο σχολείο, κάποια λίγο πιο δραστήρια, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, από εκεί πέρα είμαι σε ένα σχολείο το οποίο αντιμετωπίζει αρκετά προβλήματα από την καθαριότητα. Ο κύριος Αντιδήμαρχος Καθαριότητας το συζητήσαμε τις προηγούμενες μέρες, όπως τα γυαλιά που υπάρχουν πολλές μέρες έξω από το σχολείο. Και αναρωτιέμαι ποιος θα βγει γυαλιά από σπασμένα μπουκάλια μπύρας από παιδιά μεγαλύτερης ηλικίας, τα οποία μέσα στο Σαββατοκύριακο ή τη νύχτα τα σπάνε. Τα μπουκάλια, έτσι. Και διαχέονται και μέσα στα προαυλιά του νηπιαγωγείου και του βρεφονηπιακού σταθμού που υπάρχει και έξω στις σκάλες. Δεν μπορώ να φανταστώ ποιος θα τα σκουπίζει. Και καλά, άντε, ένα πρωινό μπορεί να έρχεται κάποιος από την καθαριότητα. Όταν θα ξανασυμβεί το επόμενο πρωινό, τι θα συμβεί? Υπάρχει κάποιο πρόγραμμα από ό,τι ξέρω για την καθαριότητα. Σε αυτό έχω να κάνω κάποιες προτάσεις. Για παράδειγμα, τα σχολεία να είναι on call με τον Αντιδήμαρχο Καθαριότητας. Να είναι on call με τον Αντιδήμαρχο Καθαριότητας, ούτως ώστε όταν υπάρχει ανάγκη για έξτρα καθαριότητα να πηγαίνει κάποιος από το προσωπικό καθαριότητας να καθαρίζει. Όπως το παράδειγμα που έθεσα. Για τα άλλα σχολεία δεν έχω εικόνα. Λοιπόν, για την υποδοχή των παιδιών. Πάλι, όποιος θέλει θα μπαίνει, όποιος θέλει θα βγαίνει μέσα σε ένα σχολείο που ξεκινάνε από 3,5-4 ετών. Δεν μπορεί να ελεγχθεί αυτό το πράγμα. Για το ζέσταμα των φαγητών, εμείς προτείνουμε την αγορά θερμοθαλάμων. Είναι μια λύση που μπορεί μέχρι και τα παιδιά να χειριστούν. Θερμοθάλαμοι, ξέρουμε όλοι, είναι στα σούπερ μάρκετ, στους φούρνους, ζεσταίνουν τα προϊόντα σε μια θερμοκρασία από 40 έως 65 βαθμοί. Οπότε και τα παιδιά να πάνε να τους ακουμπήσουν δεν καίγονται. Οπότε τα παιδιά θα μπορούν μέσα στις τάξεις που υπάρχουν και ψυγεία να τα βγάζουν, τα σκεύη τους, να τα βάζουν μόνο στους θερμοθαλάμους και το διδακτικό προσωπικό απλά να ενεργοποιεί το θερμοθάλαμο. Και μετά να πηγαίνουν να τα παίρνουν. Είναι μια πρακτική λύση. Και αυτό θα μπορούσε να υπήρξε από αγορά θερμοθαλάμων, από χορηγία σε εταιρείες, ο Δήμος, μέχρι και ο δανεισμός τους. Είναι κάτι πολύ εύκολο. Εμείς στα σχολεία που στεγάζονται στο συγκρότημα της 17 Νοέμβρη επίσης, οι γονείς, οι σύλλογοι γονέων, έχουν εξοδέψει όλο τους το αποθεματικό τους τελευταίους μήνες για έναν άλλο αγώνα, όπως γνωρίζετε, για το θέμα της κεραίας που υπάρχει. Συνεπώς, δεν υπάρχει και δυνατότητα και για οποιαδήποτε οικονομική ενίσχυση, με οποιοδήποτε τρόπο, καθώς κάτι τέτοιο ήδη μας ζητήθηκε από τις διευθύνσεις των σχολείων. Τα παιδιά, όχι οι γονείς, αναμένουν κάποιες συγκεκριμένες απαντήσεις, όπως για παράδειγμα, τι θα κάνουμε με το φαγητό, θα τους στέλνουμε με σούσι όπως έστειλα εγώ πέρσι στο γιο μου, πόσο θα τρώνε σούσι, δεν είμαστε στην Ιαπωνία, δεν κάνω πλάκα, αλήθεια, το έστειλα με σούσι, εντάξει. Λοιπόν, πόσο να στείλουν να φάνε κρύο φαγητό όταν το διδακτικό προσωπικό δεν έχει τις δυνατότητες να ζεστάνει το φαγητό. Διότι είναι μία δασκάλα. Τι να πρωτοκάνουν. Εγώ σας προσκαλώ τη Δευτέρα το πρωί ή οποιαδήποτε μέρα θέλετε να έρθετε στο νηπιαγωγείο, παρέα, να κάτσουμε το πρωί εκεί, όταν δεν θα είναι γενική καθηκόντων, να δείτε πραγματικά πώς είναι η λειτουργία ενός σχολείου χωρίς άτομο γενικό καθηκόντων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχει τελειώσει, θέλετε κάτι άλλο? Εντάξει, εγώ προσωπικά για το θέμα των παιδιών δεν θα λογάριζα τα λεφτά. Τη ζωή μου θα λογάριαζα. Εντάξει. Είμαι ξεκάθαρος. Θα κάνουμε όλα για το καλό του παιδιών μας και τίποτα παραπάνω. Και κάτι τελευταίο για να κλείσω, επειδή κάποιοι με γνωρίζουν, κάποιοι όχι. Δεν ανήκω πουθενά πολιτικά, κομματικά. Μιλάω ξεκάθαρο σαν γονιός σκέτο και εκπροσωπώ τα παιδιά μας. Και περιμένω κάποιες απαντήσεις, κύριε Δήμαρχε. Παρακαλούμε. Δηλαδή να πούμε στα παιδιά μας ότι θα στέλνουμε εγκύκλειος, δεν θα καταλάβουν τι σημαίνει εγκύκλειος στα παιδιά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το λόγο έχει η κυρία Βελή.
Καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Συλλόγου Γυναικών Παπάγου Χολαργού, μέλος Ομοσπονδίας Γυναικών Ελλάδος. Η παρουσία μας σήμερα εδώ για τη συζήτηση του θέματος της λήξης των συμβάσεων των υπαλλήλων γενικών καθηκόντων κρίθηκε απαραίτητη μετά από συζήτηση στο Διοικητικό μας Συμβούλιο για δύο βασικούς λόγους. Ο πρώτος είναι να προσφέρουμε την αμέριστη στήριξή μας στην Ένωση Γονέων, δεδομένου ότι αρκετά μέλη μας είναι μητέρες, γιαγιάδες και μέλη οικογενειών μαθητών στα σχολεία του Δήμου μας. Η εύρυθμη λειτουργία των σχολείων είναι ζήτημα που σταθερά απασχολεί το Σύλλογό μας. Δυστυχώς, δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που μας έχουν απασχολήσει προβλήματα που υπάρχουν στα σχολεία μας, τα οποία οφείλονται κυρίως στα κενά, σε απαραίτητο και εξειδικευμένο προσωπικό και στην ελλειπή χρηματοδότηση που δίνεται στα σχολεία. Κάθε χρόνο, από την έναρξη της λειτουργίας των σχολείων το Σεπτέμβρη, γίνονται εμφανείς οι ελλείψεις προσωπικού όλων των ειδικοτήτων. Θα αναφέρουμε ενδεικτικά κάποια παραδείγματα τέτοιων ελλείψεων που δημιουργούν σοβαρά προβλήματα στη λειτουργία των σχολείων, όπως πολύ μεγάλες καθυστερήσεις τοποθετήσεις εκπαιδευτικών, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να λειτουργήσει το ολοήμερο πρόγραμμα στα σχολεία πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και οι μαθητές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης να στερούνται τις ίσες ευκαιρίες που τόσο πολύ έχουμε ακούσει, αφού το εξετασιοκεντρικό σύστημα τους αναγκάζει σε έναν αγώνα δρόμου για να ανταγωνιστούν τους συμμαθητές τους και να μπορέσουν να κερδίσουν μια θέση στην ανώτατη εκπαίδευση. Πολύ σοβαρές είναι και οι ελλείψεις σε ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς που μπορεί να τοποθετούνται κάποια στιγμή στα σχολεία, αλλά για μία μέρα τη βδομάδα, αφού τις υπόλοιπες 4 πρέπει να βρίσκονται σε κάποια άλλα 4 διαφορετικά σχολεία, και αυτό μέχρι τη λήξη της σχολικής χρονιάς, οπότε λύγει και η σύμβασή τους. Ακόμα δηλαδή και αν ένας σχολικός ψυχολόγος καταφέρει να αποκτήσει τη ζητούμενη σχέση με ένα μαθητή που έχει ανάγκη τη βοήθειά του, αυτή θα διακοπεί βίαια, αφού με το άνοιγμα των σχολείων τη νέα χρονιά ο ψυχολόγος θα έχει τοποθετηθεί, αν βεβαίως τοποθετηθεί, σε κάποια άλλα σχολεία. Οι επιπτώσεις αυτού του τρόπου κάλυψης των κενών, με τους αναπληρωτές και συμβασιούχους εργαζόμενους να καλούνται κάθε φορά να καλύψουν πάγια κενά και να αναπληρώσουν στην πραγματικότητα τον εαυτό τους, είναι τεράστια στη λειτουργία των σχολικών μονάδων, αλλά και στη ζωή της οικογένειας, αφού τελικά στην οικογένεια είναι που μετακυλίεται η ευθύνη. Έτσι, οι γονείς αναγκάζονται να αναζητήσουν και να επιλέξουν ειδικούς διαφόρων ειδικοτήτων για να καλυφθούν ανάγκες όπως οι παραπάνω, έχοντας κάθε φορά την αγωνία αν έχουν κάνει τη σωστή επιλογή και αν θα καταφέρουν να ανταπεξέλθουν και στο κόστος, το οποίο δεν είναι μικρό. Οι υπάλληλοι γενικών καθηκόντων επίσης εμπίπτουν στην κατηγορία εργαζόμενων που καλύπτουν αποσπασματικά και περιστασιακά πάγιες ανάγκες των σχολικών μονάδων. Ειδικά σε σχολεία που φοιτούν μικρά παιδιά, νηπιαγωγείες και πρώτες τάξεις του δημοτικού, οι άνθρωποι αυτοί αποτελούν πολλές φορές στήριγμα των ίδιων των παιδιών λόγω του μικρού της ηλικίας τους, ιδιαίτερα κατά τις πρωινές ώρες προσέλευσης, αλλά και σε όλη τη διάρκεια της λειτουργίας του σχολείου. Ο δεύτερος λόγος που μας φέρνει εδώ σήμερα είναι ότι ο Σύλλογος Γυναικών οφείλουμε να σταθούμε στο πλάι των εργαζομένων που χάνουν τη δουλειά τους. Ανθρώπων που λόγω μακροχρόνιας ανεργίας, πολύ χαμηλού εισοδήματος και άλλων δυσκολιών επιλέχθηκαν και από ανάγκη επέλεξαν να τοποθετηθούν σε αυτές τις θέσεις, έστω και για μικρό χρονικό διάστημα, και στην πλειοψηφία των περιπτώσεων με τις συμβάσεις τους να αναστέλλονται κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, ώστε να καλύψουν κενά για μεγαλύτερο διάστημα με την έναρξη της νέας χρονιάς. Κάτι που αποδεικνύει πόσο αναγκαία είναι η ύπαρξή τους στα σχολεία και ότι είναι πάγιες οι ανάγκες που καλύπτουν. Φυσικά, με την αναστολή των συμβάσεων, οι άνθρωποι μένουν χωρίς εισόδημα για το διάστημα αυτό, με όλες τις συνέπειες που επιφέρει στη ζωή τους και στις οικογένειάς τους, που στηρίζονται σε αυτό το πενιχρό εισόδημα. Θεωρούμε αδιανόητο, σε αυτές τις συνθήκες που ζούμε σήμερα, με την αυξανόμενη ακρίβεια και το βιωτικό επίπεδο να χειροτερεύει συνεχώς, να πετιούνται στον δρόμο εργαζόμενοι, μητέρες μικρών παιδιών, άνθρωποι πιο μεγάλης ηλικίας που είναι σχεδόν αδύνατο να βρουν δουλειά, τη στιγμή που δεν βρίσκουν και άνθρωποι μικρότερης, νεότερης ηλικίας. Πόσο μάλλον όταν οι άνθρωποι αυτοί καλύπτουν θέσεις και εκτελούν εργασίες που είναι απαραίτητες για την εύρυθμη λειτουργία και την καθαριότητα του σχολείου. Με βάση τα παραπάνω, αλλά και επιπλέον ζητήματα που αναφέρει και η Ένωση Γονέων στην επιστολή της, συντασσόμεθα με τους γονείς και τα αιτήματά τους, με τα δικαιώματα των εργαζομένων και συνυπογράφουμε την επιστολή και τα αιτήματα αυτών. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Δελή. Ορίστε. Έχει κλείσει ο κατάλογος. Εντάξει, δώστε τώρα μια δυνατότητα όμως. Είναι εκπρόσωποι συλλόγων. Εντάξει. Μα δεν πρόκειται. Ωραία, ωραία. Περάστε, περάστε. Μιλήστε.
Θα είμαι πολύ σύντομος και ευχαριστώ πολύ. Το όνομά σας μόνο και την ιδιότητά σας. Είμαι ο Μητσάκης ο Γιάννης, είμαι πρόεδρος στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του 6ου Δημοτικού Σχολείου Χολαργού. Άκουσα με προσοχή όσα υπόθηκαν και κυρίως και όσα είπε ο Δήμαρχος, ο κύριος Δήμαρχος, που κατάλαβα από τον λόγο σας, κύριε Δήμαρχε, ότι έχετε αναγνωρίσει πλήρως την ανάγκη του να υπάρχει υπάλληλος γενικών καθηκόντων στα σχολεία του Δήμου. Γι' αυτό αυταπόδειχτα, δηλαδή έχετε κι εσείς θέσει ως προτεραιότητα την κάλυψη αυτών των θέσεων, εφόσον είχατε την ευκαιρία να χρησιμοποιήσετε προγράμματα και όλα τα χρόνια με αυτόν τον τρόπο καλύπτετε την ανάγκη. Είπατε και μόνος σας ότι είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η θέση. Αναφέρετε επίσης ότι ο Δήμος, στον Δήμο εχωρούνται διάφορες αρμοδιότητες που έχουν να κάνουν με τα σχολεία, όπως η καθαριότητα, και με την εχώρηση αρμοδιότητας δίνει και ένα ποσό. Ωστόσο, ο Δήμος καλείται να πληρώσει ένα παραπάνω ποσό για την κάθε αρμοδιότητα, για τη συγκεκριμένη αρμοδιότητα της καθαριότητας, επί 2 και για τα σχολικά κτίρια επί πολύ παραπάνω. Εγώ ένα ερώτημα που έχω, θα ήθελα να το θέσω, είναι γιατί το δέχεται αυτό ο Δήμος, δηλαδή γιατί δέχεται να το εχωρούνται αρμοδιότητες και να βάζει άλλα ποσά και γιατί ζητάει από την κεντρική αρχή, από τη δημόσια διοίκηση, να είναι τα ποσά παραπάνω, ώστε να μην στερούνται οι υπόλοιπες ανάγκες, να μην καλύπτει οι υπόλοιπες ανάγκες του Δήμου. Από το συνδυασμό αυτών των δύο, θεωρώ ότι ο Δήμος, σε συνεργασία με όλους τους άλλους Δήμους, θα πρέπει να απευθυνθεί στη δημόσια διοίκηση με συντονισμένες ενέργειες, ούτως ώστε αναγνωρισμένες ανάγκες να καλύπτονται. Δεν μπορεί να είναι το επιχείρημα ότι δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου να ασχοληθεί με το θέμα των γενικών καθηκόντων. Είναι όπως ασχολείστε με την καθαριότητα και μεριμνάτε ή με τα σχολικά κτίρια, θα πρέπει να ζητήσετε παραπάνω ποσά από τη δημόσια διοίκηση με συντονισμένο τρόπο με όλους τους Δήμους, να διεκδικήσετε, γιατί γι' αυτό σας εκλέγουν, θεωρούμε, οι δημότες, για να διεκδικείτε για τις καλύτερες συνθήκες των δημοτών και ιδιαίτερα και στα σχολεία, έτσι, για τα παιδιά μας και για την εκπαίδευση. Εγώ δηλαδή θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η πρωτοβουλία της Ένωσης. Πρέπει να γίνουν ενέργειες συντονισμένες από την Δημοτική Αρχή για να καλυφθούν αυτές οι ανάγκες, τις οποίες έχετε αναγνωρίσει πλήρως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Δήμαρχος. Απλά να προσθέσω έτσι, γιατί μου μετέφερε. Εγώ αναγνώρισα αυτές τις ανάγκες ότι είναι σημαντικές και τις καλύπτουμε μέσα από το πρόγραμμα. Δεν είπα ότι δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου και προφανώς αν έχεις να επιλέξεις, θα επιλέξεις πρώτα να πάρεις άτομα για την καθαριότητα που σου λείπουν, θα πάρεις κάποια άτομα για τις ενέργειες που έχεις και δεν θα πάρεις άτομα γενικών καθηκόντων. Έτσι, να μην μπερδεύουμε τα λόγια μου, ήμουν ξεκάθαρος. Προφανώς όταν σου δίνουν κόσμο, θα βάλεις ανθρώπους να βοηθήσεις και εκεί. Τώρα, επειδή μάλλον είστε νέος γονιός και δεν ήσασταν τα προηγούμενα χρόνια, να θυμίσω ότι στο στάδιο που είμαστε αυτή την περίοδο, το κερδίσαμε. Όλοι οι γονείς, όλοι που ασχοληθήκαμε με το θέμα. Δεν ήταν έτσι τα παλιά χρόνια. Ήταν η καθαριότητα με μίσθωση έργου. Δηλαδή, τι καθαριότητα είχαν όλα τα σχολεία όλων των Δήμων όλης της Ελλάδας. Καμία καθαριότητα όλες τις μέρες και μόλις τέλειωνε το σχολείο πήγαινε ο καθαριστής 2 ώρες, καθάριζε. Τώρα το πετύχαμε αυτό, καταφέραμε και έχουμε πολύ καλύτερη εικόνα στην καθαριότητα των σχολείων. Μακάρι να καταφέρουμε να πετύχουμε και κάτι περισσότερο. Έτσι. Απλά θεωρώ ότι ακόμα εμείς συνέχεια ζητάμε περισσότερα χρήματα. Όλοι οι δήμαρχοι ζητάμε να μας δίνουν περισσότερες δαπάνες για αυτά που είπατε ότι το δεχόμαστε. Δεν το δεχόμαστε. Προφανώς και ζητάμε και διεκδικούμε συνέχεια. Είναι πάγια η διεκδίκηση να παίρνουμε περισσότερα χρήματα από το κράτος. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Το θέμα τελείωσε. Τι έγινε. Εντάξει, ορίστε. Ο κύριος Δρεμούντος. Ο κύριος Ρεκλήτης, συγγνώμη. Κοιτάξτε, επειδή το θέμα είναι... Νομίζω ότι όλοι έχουν καταλάβει περίπου τι παίζει. Εμείς θέλουμε να κάνουμε μια συνόψιση και να θέσουμε το θέμα σε ψηφοφορία με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Γιατί εδώ το Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να βγάλει και ένα αποτέλεσμα. Χοντρικά ισχύουν τα εξής λοιπόν. Ο κύριος Δήμαρχος μας είπε ότι δεν είναι θέμα του Δήμου οι γενικών καθηκόντων και δηλαδή οι λειτουργικές ανάγκες των σχολείων. Αλλά παρεπιπτόντως, επειδή υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο καλύπτει κάποιες από αυτές τις ανάγκες, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές κατά τα άλλα, το χρησιμοποιούμε και τους παίρνουμε.
Φαντάζομαι ότι αυτό εκφράζει το σύνολο της δημοτικής του παράταξης. Γιατί να μην έχει τοποθετηθεί κανείς άλλος, τοποθετεί ο Δήμαρχος και κλείνει και το θέμα. Ακούστηκαν και άλλα θέματα όμως και θέλω να σταθώ σε αυτά λίγο. Γιατί η πρόταση των 8 προτάσεων για κινσέπ στα σχολεία, εμάς μας βρίσκει εξαιρετικά αντίθετους, γιατί η κινσέπ, η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση δηλαδή, είναι αυτό που επιδιώκει το κράτος να κάνει. Να μην πληρώνει για τις ανάγκες και να τις αναθέτει σε ιδιωτικές εταιρείες. Είτε αυτές είναι ιδιωτικές εταιρείες κανονικές, κερδοσκοπικές, είτε ενώσεις προσώπων που πάλι παρέχουν τις υπηρεσίες τους εκτός των κύριων προσλήψεων. Εμάς μας ενδιαφέρει να καλυφθούν αυτές οι θέσεις, γιατί αποτελούν πάγιες και διαρκείς ανάγκες με μόνιμο προσωπικό. Δεν μας ενδιαφέρει να καλυφθούν με ιδιωτικοποίηση των υπηρεσιών που θα καλούνται να πληρώνουν πάλι οι δημότες, όπως πληρώνουν για τροφεία στους παιδικούς σταθμούς που προς το παρόν τα δίνει το ΕΣΠΑ, αύριο δεν θα τα δίνει και θα τα πληρώνουν. Ή κάποιοι τα πληρώνουν ήδη. Έτσι πληρώνουν δηλαδή οι γονείς τους δασκάλους των παιδικών σταθμών. Τώρα αύριο μεθαύριο μας προτείνουν να πληρώνουν και την καθαριότητα των σχολείων ή το βοηθητικό προσωπικό των σχολείων μέσω επιχειρήσεων. Εμείς δεν θέλουμε να πληρώνουν, θέλουμε το κράτος να αναλαμβάνει τις ανάγκες των γονιών και των μαθητών. Ως έκτακτο μέτρο, ώσπου να πιέσει και το γονεϊκό κίνημα και να πετύχει τη νίκη που λέει ο Δήμαρχος ότι πέτυχε με την καθαριότητα, να επεκταθεί, λέω το γονεϊκό κίνημα είπα, δεν είπα σας, λέω, ώσπου να πετύχει και το γενικών καθηκόντων και το βοηθητικό προσωπικού, ως πρόταση που τη θέτουμε εμείς χωριστά να ψηφιστεί σε σχέση με τις άλλες ενέργειες, είναι να καλυφθούν αυτές οι θέσεις από έκτακτο κονδύλι του Δήμου μέχρι το τέλος της φετινής σχολικής χρονιάς, ώστε να μην έχουμε προβλήματα με τις ανάγκες των σχολείων. Και ο τρόπος για να γίνει αυτό είναι απλός, θα προσληφθούν με τη σύμβαση της καθαριότητας, που είναι νόμιμη και γίνεται. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και το θέτουμε σε ψηφοφορία. Και ο καθένας θα πάρει την ευθύνη του. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, το λόγο έχει ο κύριος κύριε Πρόεδρε, ο κύριος Δεκλήτης μάλλον έχει λίγο μπερδευτεί. Το θέμα είναι συγκεκριμένο, έχει συγκεκριμένη εισήγηση και θα ψηφίσουμε βάσει της εισήγησης της οποίας έχει έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έτσι, τώρα ο κύριος Δεκλήτης μπορεί στα πρακτικά να προτείνει και να πει ό,τι θέλει. Εμείς προφανώς και διαφωνούμε. Όταν θα θέτει το θέμα ο Πρόεδρος επί της διαδικασίας θα να μιλήσω. Διαφωνούμε. Κύριε Δεκλήτη, είναι συγκεκριμένες διαδικασίες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ψηφίζουμε επί των προτάσεων που είναι ήδη κατατεθειμένες. Δεν υπάρχει. Κάνετε λάθος, κύριε. Λοιπόν, αντιπροτάσεις γίνονται μόνο εκεί που επιτρέπονται. Δηλαδή στον προϋπολογισμό, στο τεχνικό πρόγραμμα, πουθενά άλλο. Διαβάστε καλύτερα τον κανονισμό και εδώ είμαστε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θέλετε να βάλετε κάτι σε ψηφοφορία. Εγώ δεν θα σας χαλάσω το φόρο και δεν θα το αποφασίσω εγώ. Θα το αποφασίσει. Λοιπόν, εμείς διαφωνούμε σε αυτά που λέτε. Έτσι είμαστε ξεκάθαρα. Τώρα, επειδή αναφερθήκατε και στην Κινσέπ. Η Κινσέπ, εντάξει, κυρία Χαμηλοθόρη, μάλλον τώρα έχει μείνει στα προηγούμενα 4-5 χρόνια. Είναι ένας θεσμός που έχει πεθάνει. Δεν υπάρχουν Κινσέπ. Και ξέρετε γιατί δεν υπάρχουν Κινσέπ? Γιατί σταματήσαν να είναι νόμιμες οι προγραμματικές συμβάσεις. Γιατί παλιά είχε νόημα να έχεις Κινσέπ όταν επιτρεπόντουσαν οι προγραμματικές συμβάσεις και μπορούσε ο κάθε Δήμος, ο κάθε οργανισμός να κάνει μία απευθείας ανάθεση με την προγραμματική σύμβαση στην Κινσέπ. Αυτό έχει καταργηθεί εδώ και 2-3 χρόνια. Και γι' αυτό κιόλας δεν υπάρχουν Κινσέπ. Αν το ψάξετε, βρείτε με εσείς μια Κινσέπ 2 που υπάρχουν και λειτουργούν αυτή τη στιγμή. Και είναι. Λοιπόν, αλλά εμείς είμαστε εναντίον αυτού. Προφανώς και ήμασταν πάντα εναντίον αυτού του θεσμού, γιατί είναι ένας θεσμός ο οποίος δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Έτσι. Λοιπόν, πάντως, για να κλείσουμε το θέμα, μένω στην άποψη την οποία είπα ότι δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου το συγκεκριμένο θέμα. Έχουμε ήδη αυξήσει, όλα τα σχολεία έχουν καθαρίστρια αρκετές ώρες, τα περισσότερα έχουν 6,5 ώρες καθαρίστρια μέσα ή καθαριστή, εξαρτάται αν είναι άντρας ή γυναίκα, έτσι. Κάποια έχουν και 2 άτομα, μπορούν να μοιράσουν τις ώρες εκεί που χρειάζεται, να κάθεται λίγο το πιο πολύ, να μην πηγαίνει 10 η ώρα, να πηγαίνει στις 11 και να είναι μέχρι το απόγευμα, έτσι να μπορεί να εξυπηρετεί και λίγο στη συγκεκριμένη, που δεν ξέρω αν είναι και σωστό, έτσι. Ο καθαριστής είναι για καθαριότητα. Δεν είναι για να βοηθάει στο φαγητό και να ζεσταίνει και δεν ξέρω αν είναι και υγειονομικά σωστό να το πω και έτσι. Αυτό δεν είναι όμως, είναι θέμα του διευθυντή, δεν είναι δικό μου το θέμα αυτό. Λοιπόν, οπότε εμείς, κυρία Πρόεδρε, είμαστε αντίθετοι ως παράταξη στις προτάσεις, αν θέλετε να βάλετε σε ψηφοφορία και την πρόταση του κυρίου Δεκλήτη, όπως είμαστε αντίθετοι και στην Ένωση και η Ένωση το ξέρει από το Φεβρουάριο του 2022. Και είμαστε συνεπείς σε αυτά που λέγαμε τότε,
Τα λέγαμε και προεκλογικά, τα λέμε και τώρα. Τα ίδια λέμε. Δεν αλλάξαμε κάτι σε αυτά που λέγαμε και λέτε. Δηλαδή, θα σας άρεσε να είμαστε κολοτούμπες να αλλάζουμε? Δεν αλλάζουμε, είμαστε συνεπείς σε αυτά που λέμε. Έτσι. Λοιπόν, και εν πάση περιπτώσει, ας καταλάβουμε, καταλαβαίνω την αγωνία των γονιών, αλλά ας καταλάβουμε ότι είμαστε και από τους λίγους δήμους που έστω αυτή την περίοδο, το προηγούμενο όλο το σχολικό έτος, αυτούς τους 4 μήνες, είχαμε βοήθεια μέσα στο σχολείο περισσότερο. Δηλαδή, από κάπου έλειψε από την πόλη αυτό που κάναμε και μεθαύριο που θα μας ξαναδοθεί μια αντίστοιχη ευκαιρία, δεσμευθήκαμε και είπαμε θα το κάνουμε. Λοιπόν, αλλά κυρία Πρόεδρε, έχουμε 40 θέματα. Εγώ θεωρώ ότι η συζήτηση είναι υπερεωμένη. Αν θέλει να πει κάτι ο εισηγητής, βεβαίως να κλείσει την κουβέντα. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να ολοκληρώσουμε. Δευτερολογία. Καλά, προφανώς η Δημοτική Σύμβουλη που έχετε μιλήσει, έχετε δικαίωμα δευτερολογία. Εγώ πριν δώσω το λόγο στους υπόλοιπους συναδέλφους για να κάνουν τη δευτερολογία και να κλείσετε εσείς ως εισηγητής, εγώ οφείλω μία απάντηση στον κύριο Ρεκλίτη για αυτό το οποίο είπε, ότι εγώ ως πρόεδρος έχω ως θέμα εδώ πέρα, συγκεκριμένο θέμα, το οποίο δεν λέει πουθενά για ψήφιση. Λέει κάτι να τεθεί ως ψηφοφορία. Λέει ως συζήτηση, να συζητηθεί το θέμα. Όσον αφορά την εισήγηση την οποία έχω από τον εισηγητή, λέει παρακαλώ, ζητάμε το θέμα αυτό να συζητηθεί στο επερχόμενο Δημοτικό Συμβούλιο και για το σχολείο μας, στηρίζοντας και το αντίστοιχο αίτημα της Ένωσης Γονέων κλπ. Δεν λέει πουθενά για ψηφοφορία. Λέει... Όχι, δεν μιλάει. Στην δεύτερη λέει λήψη απόφασης. Διαβάστε την εισήγηση εδώ και 5 μέρες. Εγώ, ναι, την είδα την εισήγηση. Η εισήγηση, ναι. Η ενημέρωση που πήρα εγώ, υπήρχε χρόνο που χωρίς να αρχίσει. Εντάξει. Εγώ παρακαλούμε, όπως και λέει, δεδομένου της τέλος πάντων, βλέπω, ζητάμε το θέμα αυτό να συζητηθεί στο επερχόμενο Δημοτικό Συμβούλιο και το σχολείο μας στηρίζοντας το αντίστοιχο αίτημα της Ένωσης Γονέων. Να συζητηθεί, λέει. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα κάνω τη δευτερολογία. Αν εσείς θέλετε να θέσετε κάποιο θέμα προς ψηφοφόρια, εγώ δεν μπορώ να είμαι εκείνη η οποία θα σας το στερήσω, θα το θέσω σε ψηφοφόρια. Αλλά δεν υπάρχει αυτό στην εισήγηση. Ο κύριος Ζήκας έχει το λόγο. Πρώτο ζήτημα είναι ότι το να αφήνουμε τα πράγματα ελπίζοντας δεν είναι αντιμετώπιση σε σταθερή βάση του προβλήματος. Δηλαδή, αν δεν ανταποκριθούν αυτοί που ελπίζουμε να ανταποκριθούν, προφανώς θα την πληρώσουν κάποιοι την ύφη. Και εδώ έχουμε, επειδή επίσης δεν είναι ζήτημα πλαισίου, αλλά πολιτικής βούλησης. Θα πω χαρακτηριστικά, η πανεπιστημιακή αστυνομία δεν προβλεπόταν στο νομοθετικό πλαίσιο. Όμως η κυβέρνηση ήθελε να την κάνει και ξαφνικά νομοθέτησε. Απευθύνθηκε στη χρηματοδότηση για την πανεπιστημιακή αστυνομία στα προγράμματα ΕΣΠΑ. Και άμα έχει και άμα λύγει στο πρόγραμμα να την καταργεί, να την έχει 8 μήνες, να την έχει έτσι, να την έχει αλλιώς. Όχι. Γιατί έκρινε ότι είναι μια μόνιμη ανάγκη κατά την κυβέρνηση. Διαφωνούμε, αλλά δεν απευθύνθηκε ποτέ σε προγράμματα ΕΣΠΑ για υπηρεσίες που τις θεωρεί κρίσιμες. Εδώ λοιπόν οι υπηρεσίες που παρέχονται στα παιδιά είναι ξεκάθαρα κρίσιμες και πολύ πιο σοβαρές από την πανεπιστημιακή αστυνομία. Και επειδή εδώ λανσάρονται και πράγματα και καλά ότι αυτές είναι κομματικές γραμμές συλλήβδιν για να ενοχοποιηθεί η κομματική ένταξη και η κομματική άποψη, έτσι, και είναι γνωστές οι απόψεις από ποιους εκφράζονται αυτά διαχρονικά, λοιπόν, τα κόμματα είναι συνταγματικά κατοχυρωμένα. Οι πολιτικές θέσεις είναι αυτές που μπαίνουν σε κρίση, συζήτηση, αξιολόγηση. Και είναι απόλυτα δημοκρατικό δικαίωμα να μπαίνουν σε συζήτηση. Η ενοχοποίηση συλλήβδιν, αυτές είναι κομματικές γραμμές, είναι απαράδεκτες και άθλιες. Από εκεί και έπειτα, η άποψη βέβαια για τη ΣΚΙΝΣΕΠ, πέρα από αυτά που είπε ο Δήμαρχος, ισχύουν αυτά που είπε ο συνάδελφος. Είναι ξεκάθαρη η ιδιωτικοποίηση μασκαρεμένη ή αμασκάρευτη. Κυρία Χαμηλοθόρη, παρακαλώ. Καλά, δεν θα επανέλθω για τη ΣΚΙΝΣΕΠ, τα έχουμε συζητήσει τόσες φορές. Είναι προφανές ότι διαφωνούμε. Η ιδιωτικοποίηση είναι δική σας αντίληψη. Εμείς είπαμε ξεκάθαρα ότι μπορεί η συγκεκριμένη μάλιστα να γίνει με τους ίδιους ακριβώς ανθρώπους που
αυτή τη στιγμή είναι με τα παιδιά μας και ξέρουν τα σχολεία. Κάνετε μια πρόταση για τους καθαριστές, την οποία δεν έχουμε λόγο να διαφωνήσουμε. Άλλωστε, εμείς το βάλαμε και όταν συζητήθηκαν οι θέσεις η πρόσληψή τους. Αλλά στο Δήμο μας δόθηκαν 46 θέσεις και ο Δήμαρχος πήρε 27. Δηλαδή αυτό δείχνει ότι είναι αυτό που συχνά λέμε εμείς, ένα ταμείο το οποίο είναι μείον. Άρα λοιπόν αυτή είναι μια πρόταση η οποία είναι έολη. Δηλαδή να πάρουν τι. 29 πρέπει να έχετε πάρει, δεν θυμάμαι καλά τα νούμερα. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά την αρμοδιότητα, καλά το είπε πολλές φορές ο Δήμαρχος στην Καραμέλα ότι δεν είναι ευθύνη, δεν είναι αρμοδιότητά του. Είπαμε ότι η λειτουργία των σχολείων περιλαμβάνει τα πάντα, όλα είναι αρμοδιότητα του Δήμου, είναι θέμα ανάγνωσης. Όμως, και προς τους συναδέλφους θέλω να πω, θα έρθει η αναθεώρηση του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας. Αν όλοι λοιπόν συμφωνούμε ότι αυτές οι θέσεις είναι πάγιες και διαρκείς, όλοι μαζί να συμφωνήσουμε λοιπόν σε αυτή τη συζήτηση να βάλουμε αυτές τις θέσεις μέσα. Είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία, τώρα που θα ενταχθούν μέσα τα νομικά πρόσωπα, να γίνει και αυτό σε σχέση με τους μόνιμους ανθρώπους που χρειάζονται τα σχολεία. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Και να κλείσει ο εισηγητής και μετά... Ναι, κοιτάξτε, εμείς θα επιμείνουμε και στη συνέχεια, ανεξάρτητα και από το αποτέλεσμα της σημερινής συζήτησης, και θα θέσουμε σε ψηφοφορία όπως έχουμε δυνατότητα. Απλά δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο γίνεται αναφορά ότι αν έχουμε ή όχι δικαίωμα, ή αν κάποιος χρειάζεται ή θέλει να αποφύγει κάτι. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Εμείς έχουμε με σαφήνεια τοποθετηθεί ότι στα σχολεία για να λειτουργήσουν, έτσι, χρειάζονται μια σειρά άνθρωποι. Από εκπαιδευτικούς, το βοηθητικό προσωπικό, η φύλαξη και μια σειρά. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά, και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, τι αυτό, μέχρι που φτάνει η αρμοδιότητα του Δήμου και μέχρι που όχι. Θα περιμέναμε όμως και στο έγγραφο ερώτημα που κάναμε προς τον κύριο Δήμαρχο και σήμερα να απαντηθεί το εξής ερώτημα, το οποίο δεν απαντήθηκε κατά τη γνώμη μας. Τι έχει κάνει ο Δήμος προς τα αρμόδια Υπουργεία για θέματα που δεν είναι στην ευθύνη του, έτσι ώστε να λυθούν επίγοντα ζητήματα που αφορούν τα σχολεία. Απάντηση δεν πήραμε. Και το ένα σκέλος της πρότασής μας είναι αυτό ακριβώς. Να προβείτε σε ενέργειες για πράγματα που λέτε ότι δεν είναι στην ευθύνη σας, λόγω του νομικού πλαισίου που υπάρχει, σύμφωνοι, έτσι ώστε να επιληθούν. Και το αρνείστε. Αυτό δείχνει κάποια πρόθεση πάντως. Βασικά δεν δείχνει πρόθεση να λυθούν ζητήματα και προβλήματα. Και σας καλούμε να το ξανασκεφτείτε. Πρώτο. Δεύτερο, για θέματα που αφορούν την αρμοδιότητά σας. Η καθαριότητα που αυτή τη στιγμή επιδεινώνεται. Όποιον διευθυντή και εκπαιδευτικό αυτή τη στιγμή ρωτήσετε, στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, που τελειώνουν οι συμβάσεις αυτών των υπαλλήλων, όλοι τους βοηθούσαν στην καθαριότητα. Συνεπικουρούσαν σύμφωνα και με το νομικό πλαίσιο. Τι θα κάνετε για να μην υπάρξει κενό, που είναι στην ευθύνη σας, κύριε Δήμαρχε, αυτό. Ωραία. Όπως είπατε, μια στιγμή δεν τελείωσα. Δεν τελείωσα. Δεν τελείωσα. Η φύλαξη να μου πείτε. Τελειώσατε, έτσι, κύριε. Όχι, μια στιγμή. Σεβαστείτε το χρόνο των υπολείπων. Θα το σεβαστώ. Το χρόνο. Θα το σεβαστώ, θα μου δώσετε ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Αν το ζητήσετε, ναι, αλλά όχι να το επιβάλλετε. Ένα λεπτάκι, παρακαλώ. Έτσι, ένα λεπτό να ολοκληρώσω. Ωραία, ένα λεπτό του σωστό δεν θα κουράσω. Αλλά δεν μην προσπαθείτε να το επιβάλλετε. Όχι, δεν θέλω να επιβάλλω σε κανέναν τίποτα. Πέρυσι, όταν συζητούσαμε για τον προϋπολογισμό και είχαμε θέσει το θέμα της μείωσης των κονδυλίων των σχολικών επιτροπών, είχατε πει εσείς, κύριε Δήμαρχε, ο ίδιος, ότι αν χρειαστεί κάτι για τα σχολεία θα δώσετε έκτακτη χρηματοδότηση. Και λέω προκύπτει. Λέω προκύπτει και τώρα. Προκύπτει και τώρα, κύριε Δήμαρχε. Έτσι. Και όταν λέμε για τη χρηματοδότηση, εντάξει, καλό είναι να μην αθροίζουμε, γιατί όταν λέμε ότι, πώς να το πω, αθροίζουμε τα χρήματα που αφορούν τα σχολεία, όταν έρχονται από άλλα κονδύλια λέμε ότι τα αθροίζουμε και δώσαμε, και όταν είναι να βάλουμε από εμάς λέμε δεν έχουμε και δεν είναι δική μας ευθύνη.
Αποφασίστε. Ένα από τα δύο. Δεν γίνεται όλα. Τρίτο ζήτημα και τελειώνω. Σκοπίμως επικεντρώνεται στη σύντηση. Και αναφέρατε και τη συγκεκριμένη εγκύκλιο. Εμείς έχουμε βάλει στο έγγραφο εδώ πέρα που έχουμε καταθέσει όλα τα καθήκοντα που εκτελούσαν αυτοί οι υπάλληλοι. Και ένα από αυτά είναι η σύντηση. Με τα υπόλοιπα τι γίνεται? Τι γίνεται? Και τα εκτελούσαν όλα. Και όσον αφορά τη σύντηση, εντάξει, μας αναφέρατε την εγκύκλιο που τη γνωρίζουμε πολύ καλά την εγκύκλιο. Ότι βοηθούν και καθοδηγούν κτλ. Εντάξει, είπε και ο συνάδελφος από το δεύτερο νηπιαγωγείο, να μην πω παραπάνω, αλλά τι σημαίνει? Το βοηθούν, καθοδηγούν, ζεσταίνουν, καθαρίζουν, σερβίρουν. Τι ακριβώς? Γιατί αυτά χρειάζονται για τη σύντηση. Κάνουν το ολοήμερο το μάθημα, ανοίγουν και την πόρτα. Πόσα πράγματα θα κάνουν αυτοί οι μαύροι εκπαιδευτικοί που δεν είναι και επαρκείς και έχουμε κενά. Και τους λέμε κάντε και αυτά, ανοίξτε και την πόρτα, ζεστάνετε, κάντε, δείξτε, έλεος. Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς στην πρότασή μας λέμε πάρτε νομοθετική πρωτοβουλία για να υπάρξει μόνιμο βοηθητικό προσωπικό καθαριότητας, φύλαξης και τραπεζοκόμων με θέσπιση συγκεκριμένης θέσης. Γιατί και η αναφορά στην εγκύκλιο με αυτόν τον τρόπο, τον ασαφές και θολό βοηθούν, καθοδηγούν, ο καθένας καταλαβαίνει ό,τι νομίζει. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Και θέτουμε, αν θέλω για να σας διευκολύνουμε, και ξεχωριστά το πρώτο σκέλος για ψηφοφορία και το δεύτερο σκέλος για ψηφοφορία. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε. Εντάξει, νομίζω ήμουν ξεκάθαρος σε όλα αυτά τα οποία έχω πει όσες φορές έχω μιλήσει. Είμαστε αντίθετοι με τη συγκεκριμένη πρόταση από την Ένωση Γονέων. Η Ένωση Γονέων έχει, επειδή είπατε κύριε Μακρύ ότι φοβόμαστε να το βάλουμε στην ψηφοφορία. Τι φοβόμαστε? Εδώ σας έχουμε κάθε μέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όποτε έχουμε Δημοτικό Συμβούλιο, είναι θέμα. Αφού υπάρχουν προβλήματα, ναι, φταίμε εμείς. Ξέρω, κάποιος πρέπει να τα λύσει πάντως. Η αλήθεια είναι ότι μερικές φορές φταίμε κι εμείς. Η αλήθεια αυτή. Οπότε εμείς διαφωνούμε, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, η πρόταση του Προεδρείου είναι η εξής. Εγώ έχω ένα θέμα εδώ που λέει συζήτηση του τάδε θέματος σχετικά με τη λήξη των συμβάσεων των υπαλλήλων γενικών καθηκόντων. Έχω μία εισήγηση η οποία πουθενά δεν λέει για ψηφοφορία και για λήψη απόφασης. Οπότε, ως εκ τούτου, δεν θεωρώ ότι εγώ νομιμοποιούμε στο να σας βάλω εδώ πέρα να ψηφίσουμε. Το θέσαμε, κάναμε συζήτηση, το θέσαμε από την εισήγησή μας. Το θέτω εγώ, κυρία Πρόεδρε, το θέτω ως επικεφαλής. Δηλαδή με τερτύπια θα πάμε τώρα. Πάρτε την ευθύνη. Το θέτω σαν Πάρτε την ευθύνη. Σας παρακαλώ, μην φωνάζετε. Σας παρακαλώ. Να σας πω κάτι. Περιμένετε κύριε Ρέγγι. Και αν γιγαντώνουμε όπως λέει ο κύριος Δήμαρχος το πρόβλημα, ας ρωτήσει τους γονείς πόσο γιγαντωμένο είναι. Ακούστε να δείτε. Μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, το ρυθμό, την ένταση και αυτά το ορίζω εγώ. Θέλω να σεβαστείτε. Γιατί θέλω να τηρήσω τους κανονισμούς και του Δημοτικού Συμβουλίου. Οι αγαπητοί συνάδελφοι από εδώ, που είναι συνάδελφοι που συνεισφέρουν σε αυτή τη διαδικασία, θα βοηθήσουν στο να επιτευχθεί αυτό το ζητούμενο. Εσείς ήρθατε, είπατε την εισήγησή σας δημοκρατικότατα, σας ακούσαμε, σεβόμαστε, σας παρακαλώ. Μην σηκώνουμε τους τόνους, όλοι για καλό σκοπό είμαστε εδώ, μείνετε ήσυχοι. Κύριε Ρεκλίτη, εγώ σας λέω, δεν είμαι αντίθετη, ούτε θα σας εμποδίσω. Απλά εγώ οφείλω να πω αυτά τα οποία ισχύουν και από εκεί και πέρα ακούω την πρότασή σας, τη θέτω στην κρίση των συναδέλφων και προχωράμε. Εμένα η πρότασή μου, ως επικεφαλής παράταξης βάσης του κανονισμού, θέτω σε ψηφοφορία. Από την τοποθέτησή μου βγαίνει αυτό. Έτσι. Να προσληφθούν. Εγώ λέω ότι πρέπει να το κάνω και με να αποδειχτεί. Λοιπόν, εγώ θέλω να κάνετε πιο συγκεκριμένο το έτοιμά σας. Να προσληφθούν οι άνθρωποι οι οποίοι λήγουν οι συμβάσεις τους από το πρόγραμμα της ΔΥΠΑ, έτσι, στο Δήμο με τη σύμβαση της καθαριότητας. Να εξαντλήσουμε δηλαδή το προσωπικό της καθαριότητας που μας έχει ήδη εγκρίνει το Υπουργείο. Θέλετε να δείτε αυτό ως θέμα, ως ψηφοφορία που δεν υπάρχει μέσα. Ωραία. Κυρία Χαμηλοθόρη. Επί της διαδικασίας παρακαλώ. Εμείς προκειμένου να ψηφίσουμε, γιατί δεν έχουμε αντίρρηση έτσι όπως το ακούμε, θα ήθελα μια διαβεβαίωση ότι αυτό νομικά μπορεί να γίνει. Και εγώ δεν την έχω αυτή τη διαβεβαίωση. Φυσικά και κυρία Χαμηλοθόρη, έχει 45 εγκεκριμένες. Κύριε Ρεκλίτη, δεν ρωτώ εσάς. Τι να ρωτήσετε εμένα, μου το λέει ο πρόγραμμα. Ρωτώ τον κύριο Γραμματέα που είναι παρόν. Επειδή. Όχι. Συγγνώμη.
Άλλο θέμα έβαλα εγώ. Ναι. Εγώ δεν έβαλα θέμα αν θα βάλει σε ψηφοφορία. Ξέρω, να βάλει, αν αυτό... συμφωνούμε, γιατί είναι θέμα δημοκρατίας. Έτσι, γιατί πέρα από το αν επιτρέπεται ή δεν επιτρέπεται από τον νόμο, υπάρχει και η δημοκρατία. Και εδώ μέσα είναι δημοκρατικός θεσμός. Ωραία. Μα δεν το δεχτήκατε εσείς, η πρόεδρος το δέχτηκε. Λοιπόν, η πρόεδρος το δέχτηκε. Λοιπόν, κυρία Πρόεδρε, μιλάω εγώ ή μιλάω ο Δήμαρχος? Μιλάτε και οι δύο, διότι έχουμε δημοκρατία. Σε ποιον έχετε? Εντάξει. Λοιπόν, τι να κάνω εγώ, αφού δεν ακούμε τους νόμους και δεν ακούμε τους κανόνες. Λοιπόν, εγώ άλλο πράγμα είπα. Λοιπόν, θα μιλάμε όλοι μαζί. Ρώτησα αν μπορεί η διοίκηση να μας πει, γιατί εμείς δεν έχουμε καμία εντύπωση να ψηφίσουμε αυτό που λέει ο κύριος Γλυκίτης, οκ. Αν μπορούν αυτοί οι άνθρωποι, για να μην λέμε ότι να είναι, οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, αν μπορούν να προσληφθούν. Αφήστε. Ό,τι να είναι, λέω. Ησυχία. Ό,τι να είναι, λέω. Είναι τοποθέτησή σας αυτή. Ναι, ησυχία. Συγγνώμη, εγώ μια ερώτηση κάνω. Υπάρχει περιθώριο. Αν θα πάρει τους ίδιους, ας μην πάρει τους ίδιους. Αυτό είπες όμως στην ψηφοφορία. Στο θέμα και Ωραία. Να καλυφθούν οι θέσεις γενικών καθηκόντων από την καθαριότητα. Δεν έχω θέμα. Κανένα θέμα. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν. Άρα, επαναδιατυπώνει ο κύριος Ρεκλίτης. Να προσληφθούν γενικών καθαριότητα, να εξαντληθεί το ποσό των ανθρώπων που υπάρχουν στο που προβλέπονται για την καθαριότητα. Ωραία. Και με αυτόν τον τρόπο να καλυφθούν. Λοιπόν, ένα σκέλος είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι αυτό που είπε η Ένωση Γονέων. Να πάρει πρωτοβουλία ο Δήμος για να νομοθετηθεί και να καλυφθεί η συγκεκριμένη ανάγκη. Ωραία. Δύο πράγματα. Δύο αυτά. Δεν υπάρχουν μέσα στην εισήγηση, το θέτετε τώρα εσείς σαν ψηφοφόρο. Και με την ανοχή και αυτή τη δημοκρατική, τη δική μου, το θέτω στο Δημοτικό και το Δημοτικό Συμβούλιο και στους αγαπητούς συναδέλφους. Προχωράμε στο πρώτο του που έθεσε ο κύριος Ρεκλίτης. Ψηφοφορία. Ποιος ψηφίζει Όχι, δεν είναι μαζί, πάνε ξεχωριστά. Ποιος ψηφίζει κατά? Στη συγκεκριμένη εισήγηση, στη συγκεκριμένο ψήφισμα του κυρίου Ρεκλίτη. Κατά. Ποιοι ψηφίζετε κατά Παιδιά, σηκώνει κάποιος το χέρι, ψηφίζετε όλοι υπέρ. Λοιπόν, ποιοι ψηφίζουν κατά στο συγκεκριμένο θέμα του ψηφίσματος? Θα μου πείτε εσείς πώς θα το πω. Ποιοι ψηφίζουν κατά στο ψήφισμα του κυρίου Ρεκλίτη? Μετρέω ρε παιδιά. Είναι προφανές ομόφωνο, δεν ψηφίζει κανείς κατά. Λέω αυτό που βλέπω. Κατάλογο μιλητών. Λοιπόν, παιδιά, καταλάβατε τι έχει γίνει. Έχει βάλει ο κύριος Ρεκλίτης ένα ψήφισμα. Σε μένα το λέτε. Ναι. Λοιπόν, στο ψήφισμα του κυρίου Ρεκλίτη, ποιοι ψηφίζουν κατά? Ψηφίζουν κατά τη Δημοτική Σύμβουλη της πλειοψηφίας. Λοιπόν, σηκώνετε τα χέρια σας. Κάτι ποιοι ψηφίζουν υπέρ. Λοιπόν, ποιοι ψηφίζουν υπέρ? 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Οκ. Λοιπόν, οι υπόλοιποι λευκό. Ωραία. Ο κύριος νομικός. Άρα δεν περνάει το συγκεκριμένο ψήφισμα. Δεύτερο ψήφισμα. Ναι. Ωραία. Πάμε ποιος ψηφίζει κατά. Ωραία. Λοιπόν, υπέρ. Ο κύριος Ζήκας, ο κύριος Ρεκλίτης, ο κύριος Ρεμούνδος, ο κύριος Νομικός, η κυρία Σιώτου, η κυρία Χαμηλοθόρη και ο κύριος Ανιφάντης. Λοιπόν, λευκό. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, δεν περνάει ούτε το τρίτο ψήφισμα. Συνάδελφοι, ακούστε.